Καλησπέρα σε όλους. Να ευχαριστήσω όσους είναι σήμερα το απόγευμα καθημερινή εργάσιμη μέρα μαζί μας. Είχα την τιμή να μου ανατεθεί από την εταιρεία ακτινοθεραπείας η διοργάνωση αυτού του εκπαιδευτικού μαθήματος που αφορά σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, τους βιοδείκτες στη σύγχρονη ογκολογία και πώς μπορούν αυτοί να επηρεάσουν την ογκολογική ακτινοθεραπευτική κλινική πρακτική. Πραγματικά οι παθολόγοι ογκολόγοι έχουν αυτά τα χρήσιμα εργαλεία για να καθορίζουν την βέλτιστη θεραπεία για τους ασθενείς τους. Εμείς προς το παρόν, θα μας τα πει και ο κύριος Μαραμπέλης στην τελευταία εισήγηση, δεν έχουμε κάποιους σε εισαγωγή στην κλινική μας πράξη. Παρ' όλα αυτά, οι υπάρχοντες βιοδείκτες που χρησιμοποιούν και οι συνάδελφοι παθολόγοι ογκολόγοι επηρεάζουν σαφέστατα και τη δική μας πρακτική. Θα προχωρήσουμε στην πρώτη εισήγηση, στο πρώτο μάθημα. Έχω την τιμή να καλέσω για την εισήγηση αυτή την καθηγήτρια ογκολογίας του ΕΚΠΑ, την κυρία Ζαγουρή, με μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία στο γυναικολογικό καρκίνο, να μας μιλήσει για τους βιοδείκτες στο γυναικολογικό καρκίνο και πώς συσχετίζονται και με την ακτινοθεραπεία. Αγαπητή κυρία Ζαγουρή, καθηγήτρια, σας ακούμε. Καλησπέρα σας και από μένα. Είναι πραγματικά μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι μαζί σας σήμερα και θα προσπαθήσω να παρουσιάσω στα επόμενα 10-15 λεπτά τους βιοδείκτες που χρησιμοποιούμε στον γυναικολογικό καρκίνο, προσπαθώντας να εστιάσω λίγο σε αυτό που ενδιαφέρει και εσάς, τους ακτινοθεραπευτές. Στις φορές δηλαδή που οι βιοδείκτες πιθανά μπορούν να τροποποιήσουν την θεραπευτική μας απόφαση και πιθανά και τη δική σας θεραπευτική απόφαση κατά συνέπεια. Οπότε, αν ξεκινήσουμε με το καρκίνο του ενδομητρίου, το οποίο για μένα θεωρείται το απάβγασμα της συνεργασίας ακτινοθεραπείας και παθολογικής ογκολογίας και την ύπαρξη των βιοδικτών σε αυτόν, θα δούμε ότι όταν εγώ ξεκίνησα ειδικότητα, από τότε μέχρι τώρα έχουν αλλάξει τα πάντα. Τα πάντα στα θεραπείας, τα πάντα στις ενδείξεις και πραγματικά η εξέλιξη των βιοδικτών και η ενσωμάτωσή τους στη θεραπευτική μας παρέτρα είναι αυτή που κάνει αυτή τη μεγάλη διαφορά. Η κλασική ταξινόμηση που ξέραμε τότε, και τότε δεν είναι πολύ παλιό, είναι πριν 7-8 χρόνια. Έχει αλλάξει με τον χωρισμό των καρκίνων του ενδομητρίου σε δύο τύπους, τον τύπο 1 και τον τύπο 2, ο οποίος βασίζεται στο κλασικό καρκίνο των ενδομητριοειδές, grade 1, grade 3, το ορόδες, το διαβοκυταρικό ή το αποδιαφοροποιημένο. Και σε αυτό έρχεται να προσαρμοστεί, να έρχονται να προσαρμοστούν και να αλλάξουν ακόμη και τη σταδιοποίηση κάποιες φορές κάποιοι μοριακοί δείκτες. Πραγματικά θεωρούμε ότι η ύπαρξη κάποιων δικτών όπως είναι το πόλι, όπως είναι το MMR Nephrophysin Deficient, η ύπαρξη μεταλλαγμένης P53 και η έκφραση ιστρογόνου προγεστερόνης είναι στοιχεία τα οποία είναι εντελώς απαραίτητα για να ληφθεί μια ορθή θεραπευτική απόφαση. Και κάποιες φορές η έλλειψή τους αλλάζει την απόφαση αυτή. Πόσο συχνοί είναι αυτοί οι δείκτες? Δεν είναι τόσο συχνοί κάποιες φορές. Παράδειγμα, το πόλι που ζητάμε πάρα πολλές φορές και μας αλλάζει εντελώς τη θεραπεία και την πρόγνωση. Το σύνολο του καρκίνου του ενδομητρίου αποτελεί το 5% των περιπτώσεων που το hot spot είναι τέτοιο που να μας αλλάξει τη θεραπευτική απόφαση. Το αν είναι MSI high ή όχι ο όγκος αποτελεί το 25% αντίστοιχα. Το αν υπάρχει μεταλλαγμένη P53 είναι σε ένα σημαντικό ποσό, 25 με 30% αντίστοιχα. Όλοι αυτοί όμως οι παράγοντες ουσιαστικά αλλάζουν την πρόγνωση, αλλάζουν την επιβίωση και με βάση αυτό το γεγονός και αυτό το δεδομένο αποφασίζουμε στην ενσωμάτωσή μας ή όχι τη χορήγηση χημειοθεραπείας και ακτινοθεραπείας και βραχυθεραπείας. Χαρακτηριστικά, έχω ένα παράδειγμα. Ένα ενδομητροειδές, όπως είναι αυτή η καινούργια ταξινόμηση της FIGO, ένα πολύ ωραίο paper, με βάση την καινούργια ταξινόμηση της FIGO, που μας λέει πώς οι μοριακοί δείκτες αλλάζουν σταδιοποίηση και πώς αποφασίζουμε τη θεραπευτική μας επιλογή. Παράδειγμα, έχουμε ένα low grade ενδομητροειδές, grade 1, το οποίο είναι στάδιο 1α1. Πολύ επιφανειακό. Αν αυτό το έχει P53 mutated, και ταυτόχρονα δεν εκφράζει στρογονικούς ή προγεστερονικούς υποδοχής, αλλά έχει πόλη mutant, αυτόματα αλλάζει εντελώς το τι θα ζητήσουμε. Δηλαδή, μπορούμε να το ζητήσουμε να κάνει από όλα μέχρι τίποτα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η ύπαρξη των δικτών αυτών είναι κάτι παραπάνω από σημαντική. Γιατί με βάση τους δείκτες αυτούς των καρκίνων του ενδομητρίου, στα αρχικά στάδια, ειδικά, αλλάζει εντελώς τη θεραπευτική απόφαση και χωρί τους ασθενείς μας σε low risk, intermediate high και high risk. Και ανάλογα με το ποια κατηγορία είναι, μπορούμε να προτείνουμε μόνο εξωτερική ακτινοθεραπεία και βραχυθεραπεία, μόνο βραχυθεραπεία ή τίποτα ή και χημειοθεραπεία ταυτόχρονα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική στην ενσωμάτωση της θεραπευτικής μας απόφασης. Και ταυτόχρονα, δυστυχώς, κάποιοι από αυτούς δεν αποζημιώνονται, οπότε κάνει την όλη απόφαση θεραπευτική κάποιες φορές ακόμα πιο δύσκολη.
Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλα δεδομένα τα οποία μας αλλάζουν τη θεραπευτική μας απόφαση. Εμείς στην ογκολογία γενικά χρησιμοποιούμε πάρα πολύ την ανοσοθεραπεία. Έχει πια κατακτήσει σχεδόν όλη την ογκολογία. Δεν υπάρχει νόσημα το οποίο να μην πρέπει να σκεφτούμε, να προβληματιστούμε αν έχει ένδειξη και η ανοσοθεραπεία. Έτσι είναι και ο καρκίνος του ενδομετρίου. 4 μεγάλες μελέτες, η DOE, η ATTENT, στη μεταστατική νόσο, η RUBY, στις οποίες εφάνηκε ότι αν οι ασθενείς μας είναι DMMR, έχουν όφελος στην προσθήκη ανοσοθεραπείας στην κλασική χημειοθεραπεία, γιατί αυτό βελτιώνει το PFS και το OS. Με χαζαρδίσεις, τα οποία αντίστοιχα στις μελέτες είναι διαφορετικά, αλλά ικανά τόσο ώστε να πρέπει να προσαρμοστούν. Θέλουμε να πετύχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Είχαν σκεφτεί μάλλον κάποιοι ερευνητές να προσθέσουν και τους παραπαναστολείς, κάτι το οποίο έχουμε μεγάλη εμπειρία από τον καρκίνο των οθικών. Φάνηκε όμως στις μελέτες του ενδομετρίου ότι δεν ωφελεί η προσθήκη και παραπαναστολές στην ανοσοθεραπεία μαζί με χημειοθεραπεία με τα ως τώρα δεδομένα. Στους MMR proficient όγκους πάλι έχουμε πολύ σημαντικό όφελος από τη προσθήκη ανοσοθεραπείας και στην ενσωμάτωση της μαζί με τη χημειοθεραπεία, γιατί έχει μελέτες στα διαγράμματα με hazard ratio, τα οποία είναι τέτοια ώστε να μας αναγκάζουν να πρέπει να τις χορηγήσουμε. Έτσι, πρόσφατα, το pembrolizumab και το durvalumab, ενδεικτικά αναφέρω, φάνηκε ότι έχουν όφελος στην προσθήκη τους μαζί με την κλασική χημειοθεραπεία. Και είναι μόνο αυτή η δείξη που χρησιμοποιούμε? Όχι, δεν είναι μόνο αυτή. Είναι και το HER2. Το ξέρουμε όλοι από τον καρκίνο του μαστού. Πήγε στον καρκίνο του στομάχου, στη γαστροεσοφαγική, έχει και στον καρκίνο του ενδομετρίου τώρα τελευταία. Μεγάλο το ποσοστό των ασθενών που το εκφράζουν? Όχι, πάλι το 60% είναι, το 1/4 περίπου. Φάνηκε όμως ότι σε αυτούς τους όγκους, αν στοχεύσουμε και με κάποιον HER2 παράγοντα και τον HER2 υποδοχέα, θα έχουμε πολύ, πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Μία μικρή μελέτη φάσης 2, από την οποία ξεκίνησε όλο το κόνσεπτ και τώρα πια την έχουμε σωματώσει παντού, όπου στην πρώτη γραμμή, σε όγκους που εκφράζουν τον HER2 υποδοχέα, αν προσθέσουμε το trastuzumab μαζί με τα πακταξέλη καρβοπλατίνα, έχουμε όφελος σημαντικά, σε βαθμό στατιστικά σημαντικό. Και έχει μια πάρα πολύ ωραία μελέτη, Destiny, η οποία σωματώνει όλους τους όγκους. Είναι μια μπάσκετ μελέτη, δηλαδή έχει καρκίνο ενδομετρίου, καρκίνο τραχύλου της μήτρας και άλλες κακοήθειες. Όπου τι φαίνεται, όταν εκφράζεται ο HER2 υποδοχέας, υπερεκφράζεται, και είτε αυτό είναι 3 συν, είτε είναι 2 συν, είτε και 1 συν, αν σε αυτούς τους όγκους προσθέσουμε τον αστήμα τερούξτεκαν, φάνηκε ότι έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά το overall response rates και το PFS. Άρα, άλλη μια μοριακή στόχευση που πολλές φορές πρέπει να την εκτιμάμε στη θεραπευτική μας απόφαση. Και όταν μιλάμε για καρκίνο ενδομετρίου, φυσικά ξέρουμε ότι είναι όγκοι που το πρώτο που σκεφτόμαστε είναι αν εκφράζουν στρογόνη ή προγεστερόνη. Είναι βασική γνώση και νομίζω ότι είναι απαράδεκτο σε μια συλλογή να μην υπάρχει γραμμένη. Ξέραμε πολλά χρόνια ότι είχαμε τη κλασική κάποια στιγμή τη αναστραζόλη και τη λιτροζόλη χρησιμοποιούσαμε. Η προηγούμενη ογκολογία χρησιμοποιούσε και τη μυγεστρόλη. Η ταμοξιφέν έχει κάποια αμφίβολα αποτελέσματα. Όπως και αν έχει όμως, πολλές φορές έχει αποτελέσει στόχο. Και εύλογο είναι, ξέρουμε ότι έχουν βγει CDK 4-6 αναστολής στον καρκίνο του μαστού και στην επικουρική και στη μεταστατική νόσο. Γιατί όχι να μην ευωδώσουμε το αποτέλεσμα της θεραπείας της ενδοκρινικής ή να αναστρέψουμε την ενδοκρινική αντίσταση με το να προσθέσουμε στον αστολοαίρωμα τάσης που εκφράζει τρογονικούς προγεστερονικούς υποδοχής και έχουν 10% στα ενδομητροειδή αδενοκαρκινώματα την έκρηση των στρογονικών υποδοχέων, μαζί με τη λετροζόλ, τον αστολοαίρωμα τάσης και το παλπόσκοπο, ένα αστολέα κυκλοεξαρτώμενο κοινασών 4-6. Είναι ασθενείς που έχουν πάρει τουλάχιστον μια γραμμή χημειοθεραπεία για τη μεταστατική του νόσο και φάνηκε πράγματι χαμενόφερος όσον αφορά το PFS. Άρα, ουσιαστικά βλέπουμε ότι το καρκίνο του ενδομετρίου αποτελεί ουσιαστικά το απάβγασμα της ενσωμάτωσης των δικτών στη θεραπευτική μας απόφαση. Και πώς αυτή τροποποιείται είτε σε επίπεδο θεραπείας δικής μας και άμεσα στα αρχικά στάδια στον καρκίνο του ενδομετρίου επηρεάζει και εσάς πολύ. Πάμε στο δεύτερο νόσημα που τον γυναικολογικό καρκίνο είναι ο καρκίνος των οθικών. Εδώ η παρέμβαση των ακτινοθεραπευτών είναι πολύ μικρότερη και γι' αυτό δεν θέλω να σας τονίσω, να σας κουράσω με πάρα πολλές κλινικές μελέτες. Στην παθολογική ογκολογία όμως γίνεται μια πολύ μεγάλη συζήτηση για την ενστομάτωση των παραπαναστολέων και για τους αγκαιογεννητικούς παράγοντες και τη συγχορήγησή τους. Οι παραπαναστολές είναι το olaparib, το niraparib που ουσιαστικά χρησιμοποιούμε. Είναι πια ξεκάθαρο ότι οποιοδήποτε ασθενής με καρκίνο οθικών με το εμφανιστεί θα πρέπει να έχουμε το HRD status και την έκφραση του BRCA1-BRCA2 status, τόσο στον όγκο όσο και στο αίμα. Φυσικά, ένα όγκος είναι αρνητικός, στο αίμα θετικό, το BRCA είναι κάτω από 5%, είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Ευτυχώς, ο έλεγχος BRCA αποζημιώνεται το Δημόσιο Ταμείο Καρκινοθικών, ενώ το HRD με διάφορα προγράμματα της ΕΟΠΕ καλύπτεται οικονομικά.
Και είναι διάφορες μελέτες συγκριτικές. Κάποιες από αυτές οι περισσότερες είναι θετικές, κάποιες όχι, για την ενσωμάτωση των παρπαναστολέων. Άρα, ουσιαστικά, φαίνεται ότι οι παρπαναστολή σε μπύρηση είτε θετικού είτε σε αντιθετικού όγκου έχουν σημαντικό όφελο, είτε ω μονοθεραπεία είτε σε συγχωρήση με bevacizumab, ενώ στου υπόλοιπου όγκου το bevacizumab ή η ύπαρξη κάποιων άλλων υποδοχείων, κάποιων άλλων παρπαναστολών όπω τον Ιράπαρη μπορεί να έχει κάποιο όφελο. Άρα, στην πράξη, όταν μας έρχεται μια ασθενής με καρκίνο οθικών, πριν κάνουμε το οτιδήποτε, πρέπει να σκεφτούμε αν θα χειρουργηθεί ή όχι. Αν δεν χειρουργηθεί, εννοείται ότι η χημειοθεραπεία βασίζεται στην πλατίνα και ο συνδυασμός προφυλαξίας καρποπλατίνα αποτελεί το standard of care. Q3 weeks, γράφει στη διαφάνεια, ήταν λίγο πριν το ESMO, όπου ανακοινώθηκε ότι η εβδομαδιαία χορήγηση πλατίνας αύξανε κατά 1 έτος το PFS, το οποίο είναι εντυπωσιακό νούμερο όταν αυτό που να το πετύχουμε με όλους αυτούς τους παραπαναστολείς. Πρέπει οπωσδήποτε όμως το HRD test να γίνει όπως και το τεστ για BRCA, όπως και δίποτε, και στη σκέψη μας, αν θα χειρουργηθεί ασθενής ή αν θα λάβει εισαγωγική χημειοθεραπεία και χειρουργείο και μετά τους υπόλοιπους 3 κύκλους χημειοθεραπείας, να αποφασίσουμε τι θα πρέπει να πάρει η ασθενής μας για συντήρηση. Αν έχουμε ξεκινήσει το bevacizumab μαζί με την υπόλοιπη χημειοθεραπεία και όγκος είναι BRCA αρνητικός και HRD αρνητικός, μπορούμε να συνεχίσουμε με το bevacizumab ή με βάση τα αποτελέσματα, ή αν είναι HRD θετικός, να προσθέσουμε και ένα παρπαναστολέα. Ενώ αν δεν έχουμε λάβει ένα παρπαναστολέα, δεν έχουμε λάβει bevacizumab, θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε κάποιο παρπαναστολέα ως συντήρηση και στους όγκους αυτούς. Άρα, σίγουρα στο σχεδιασμό μας είναι απαραίτητη η γνώση του. Και τα τελευταία χρόνια έχει βρεθεί κι άλλος ένας μοριακός στοχευμένος δείκτης, ο FRA, το θα ακούσετε πολύ συχνά, τον οποίο με γνώμη μου να το στέλνουμε εξ αρχής όταν στέλνετε το υλικό, γιατί θα το χρειαστούμε πολύ άμεσα και σε κάποιους ασθενείς πολύ πιο άμεσα. Αν είναι θετικός ή αρνητικός, έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη χορήγηση ενός καινούργιου φαρμάκου, του Mirvetuximab soravtansine, με βάση τη μελέτη αυτή τη Mirasol, και επειδή είναι πάρα πολύ καινούργιο, αυτό το έβαλα σε αυτήν την διαφάνεια. Φαίνεται λοιπόν ότι η χορήγησή του έχει εντυπωσιακά αποτελέσματα όσον αφορά το median PFS. Ουσιαστικά διπλασιασμό του median PFS, κάτι το οποίο ως τώρα είχαμε πολύ καιρό να το δούμε σε καινούργια φάρμακα χημειοθεραπείας, που ουσιαστικά είναι και μια στοχευμένη θεραπεία, δεν είναι καθαρά χημειοθεραπεία, και με λίγο διαφορετικό προφίλ τοξικότητας, και έχουμε και αυτή την αντίστοιχη καμπύλη Kaplan-Meier όσον αφορά την ολική επιβίωση. Άρα, στον καρκίνο των οθικών, ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι το FRA μαζί με το HRD και το BRCA είναι BRCA2 αποτελεί το standard of care όσον αφορά τους στοχευμένους δείκτες. Στον καρκίνο τραχύλου της μήτρας, η υπερσωμάτωση των στοχευμένων δικτών και της ανοσοθεραπείας στο adjuvant setting μαζί με χημειοάκτινο είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε, όπως δεν χρειάζεται όμως εκεί να ελεγχθεί το PD-L1 status, το CPS score. Σε αντίθεση με τη μεταστατική νόσο στην πρώτη γραμμή, όπου φαίνεται ότι είναι απαραίτητη η γνώση τους. Πιο συγκεκριμένα, αυτή είναι η μελέτη Κοινό το 826, την οποία την ξέρετε πάρα πολύ καλά. Είναι στην πρώτη γραμμή μεταστατικής νόσου, που δημοσιεύτηκε στο New England πριν από λίγα χρόνια. Στην οποία τι κάναμε, σε ασθενείς με καρκίνο τραχύλου της μήτρας μεταστατικό στην πρώτη γραμμή, χωρίξαμε την κλασική χημειοθεραπεία που δεν είναι μαχτό, δηλαδή την πακλιταξέλ και πλατίνα, είτε αυτό είναι πλατίνη καρβοπλάτη, μαζί με έναν αντιογεννητικό παράγοντα, το bevacizumab, αν μπορούσαν να το λάβουν και δεν υπήρχε κάποιο κίνδυνο ειρηνικών τοξικότητας ή διάτρησης. Και οι ασθενείς αυτοί στοιχειοποιήθηκαν να λάβουν το pembrolizumab. Παράγοντας διαστρωματοποίησης είναι πάλι ένα στοχευμένος δείκτης, το PD-L1 status με το CPS, και φάνηκε ότι σε όγκους που ήταν από CPS σκορ από 1 και πάνω έχει όφελος η προσθήκη της ανοσοθεραπείας στη μεταστατική νόσο. Τονίζω και πάλι, μιλάω μόνο για μεταστατική νόσο. Και βλέπουμε ότι είναι μια θετική μελέτη στους All-Comers, στους ασθενείς με CPS σκορ πάνω από 1, είναι πολύ καλύτερα τα αποτελέσματα. Οπότε, με βάση τα αποτελέσματα αυτά, ο δείκτης αυτός ενσωματώθηκε στην καθημερινή κλινική πράξη και είναι υποχρεωτική η εκτίμησή του στη μεταστατική νόσο. Γιατί σε όγκους που εκφράζουν το PD-L1 με CPS score πάνω από 1, είναι σημαντική η προσθήκη ανοσοθεραπείας στο κλασικό σχήμα χημειοθεραπείας μας. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω την καθηγήτρια κυρία Ζαγουρή πρώτα απ' όλα για την τιμητική αποδοχή της πρόσκλησης και δεύτερον για την εξαιρετική εισήγηση. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο. Έχω εγώ μία ερώτηση, κυρία Ζαγουρή. Να προηγηθούν ίσως κάποιος από το ακροατήριο αν υπάρχει κάτι. Δεν βλέπω κάτι. Εγώ έχω μία όταν τελειώσετε, κύριε καθηγητά. Ωραία. Εγώ μία ερώτηση, κυρία Ζαγουρή. Λίγο να το διευκρινίσουμε, που είναι και κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και εμάς στο πλαίσιο του Ογκολογικού Συμβουλίου. Σε ένα καρκίνο ενδομητρίου, low grade, ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα στάδιο 1α, grade 1 και grade 2.
Θα πρέπει πάντα να ζητάμε το poll, δηλαδή όσον αφορά στο... Κοιτάξτε, ναι, αν είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση και είναι και συχνά και πεδίο αντιμαχής μεταξύ ογκολόγων και των ίδιων των παθολογικών ογκολόγων και των ακτινοθεραπευτών. Εμένα πάντα η άποψή μου είναι ότι ζητάς ένα δείκτη όταν αυτός ο δείκτη αλλάξει τη θεραπευτική σου απόφαση. Δηλαδή, το να ζητάς κάτι που σε εκείνη τη φάση δεν θα αλλάξει τη θεραπευτική σου απόφαση δεν έχει νόημα να το κάνεις. Γιατί και θα καθυστερήσει ο ασθενής και θα χωθεί ο ασθενής και θα πρέπει να χρεωθεί και ο ασθενής ίσως. Οπότε, αν εκφράζεται εστρογόνη την προγεστερόνη και είναι low grade, όπως μου είπατε πολύ σωστά, πολύ ορθά, αυτός και P53 mutant να είναι πάλι, είναι low risk. Οπότε, ό,τι και να βγει το πόλι, πάλι αυτός ο ασθενής δεν θα αλλάξει η θεραπευτική απόφαση όσον αφορά τη χορήγηση, παράδειγμα, χημειοθεραπείας ή διαφορετικής ακτινοθεραπευτικής επιλογής από εσάς. Άρα, θεωρώ ότι σε αυτή την περίπτωση δεν έχει νόημα να σταλεί. Σας Δεν ευχαριστώ. ξέρω αν έχετε εσείς διαφορετική άποψη, αλλά η γνώμη μου πάντα είναι ότι στέλνω κάτι επειδή αυτό θα μου αλλάξει κάτι. Αν στείλω κάτι απλά για να το έχω, χωρίς να αλλάξει τίποτα ουσιαστικά, δεν το στέλνω. Απλά τώρα θα μιλήσει και φυσικά και ο κύριος Κάρλος, ο αγαπητός Παντελής. Απλά υπάρχει όντως μια διχογνωμία πολλές φορές στο πλαίσιο του Ογκολογικού Συμβουλίου. Για παράδειγμα, άμα βγει ας πούμε ένα P53 abnormal, κάποιοι θα ζητήσουν το poll γιατί ως driver mutation ας πούμε θα καλύψει το abnormal P53 και έτσι θα αποφύγει η ασθενής την πιθανά τοξική θεραπεία, την χημειοακτινοθεραπεία κτλ. Οπότε χαίρομαι για την απάντηση. Ήταν σαφής η απάντησή σας. Ο κύριος Κάρλος. Τίποτα, με προλάβατε αυτό ήταν και η ερώτησή μου στην κυρία Ζαγουρή, αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Νομίζω ότι σε ένα αλφα grade 1 με όλα τα καλά χαρακτηριστικά, στη μόνη περίπτωση που θα ζητούσαμε το poll είναι αν το P53 ήταν abnormal. Εκεί μας λέει ότι πρέπει να κάνουμε λίγο upgrade της θεραπείας μας. Αλλά αν το poll είναι καλό, εκεί πρέπει να το ζητήσουμε. Είναι η μόνη περίπτωση που πρέπει να το ζητήσουμε. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπατε. Με καλύψατε δηλαδή πριν αυτό. Και νομίζω ότι πρέπει να ζητάμε. Εμείς στα ογκολογικά συμβούλια δηλαδή ζητάμε πάντα τις μοριακές υπογραφές. Ναι, αλλά αν δεν αλλάξει κάτι στη θεραπευτική απόφαση, δηλαδή αν το 53 δεν είναι abnormal, δεν έχεις λόγο να το ζητήσεις. Αν είναι wild type, δεν έχεις κανένα λόγο να το Γιατί ζητήσεις. σε πολλά ογκολογικά συμβούλια τα ζητάνε σε όλους. Όχι. Αν είναι ένα αλφα wild type, επειδή το καλό πάντα το τραβάει προς τα κάτω. Δηλαδή, πάντα το καλό το τραβάει. Το θετικό ιστρογόνο τραβάει το P53. Το πολύ καλό τραβάει το P53 προς το καλό αποτέλεσμα. Σωστό, πολύ σωστό. Οπότε το θέμα είναι αν είναι, κυρία Ζαγουρή, το P53 abnormal σε ένα αλφα. Αυτό λέμε. Αυτό λέμε. Τότε πρέπει να ζητήσουμε το πόλο. Μόνο τότε. Και τα ιστρογόνα, η προγεστερόνη δεν είναι καλή έκφραση και grade 1. Συμφωνούμε απόλυτα. Ωραία, νομίζω έγινε σαφές. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από το ακροατήριο. Ωραία, να ευχαριστήσω και πάλι θερμά την καθηγήτρια για την πολύ τιμητική αποδοχή της πρόσκλησης και να περάσουμε στην επόμενη εισήγηση. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Λοιπόν, έχω την τιμή και τη χαρά να καλώ στο βήμα τον αγαπητό συνάδελφο και τιμητικό για μένα φίλο, Παντελής Κάρλο, να μας μιλήσει για μια άλλη κακοήθεια, στην οποία επίσης έχουν προκύψει βιοδείκτες που αρχίζουν σιγά σιγά με μελέτες που προκύπτουν να καθορίζουν και την ακτινοθεραπευτική κλινική πρακτική. Δεν θα πω περισσότερα, θα τα ακούσουμε πιο καλά από τον κύριο Σκάρλο. Αγαπητέ Παντελή, σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας και από μένα. Καταρχάς, να ευχαριστήσω πολύ τον καθηγητή, τον κύριο Γεωργακόπουλο, για την πολύ τιμητική πρόσκληση να συμμετέχω στο 12ο και τελευταίο δυστυχώς εκπαιδευτικό κύκλο στα μαθήματα αυτά που οργάνωσε το δοσού της εταιρείας μας με θέμα βιοδείκτες και σύγχρονη ογκολογία και πώς αυτή μπορεί να επηρεάσει τη θεραπευτική μας απόφαση στην ακτινοθεραπεία. Με την ευκαιρία αυτή που μου δίνετε, θέλω πολύ να ευχαριστήσω και το απερχόμενο δουσού της εταιρείας μας και ιδιαίτερα τον πρόεδρό μας, τον κύριο Κουκουράκη, για την άριστη συνεργασία που είχαμε αυτά τα 3 χρόνια και να ευχηθώ καλή επιτυχία στους νέους υποψήφιους. Όπως υπόθηκε και από τον καθηγητή, έχουν αρχίσει να ενσωματώνονται οι βιοδείκτες και στον καρκίνο του μαστού και σε εμάς τους ακτινοθεραπευτές ογκολόγους. Η θεραπευτική λοιπόν στρατηγική στον καρκίνο του μαστού έχει μεταβληθεί ριζικά χάρη στην ενσωμάτωση βιοδεικτών και γονιδιακού προφίλ που επιτρέπουν την εξατομίκευση της συστηματικής αγωγής.
Οι βιοδείκτες μπορούν να κατηγοριοποιηθούν σε προγνωστικούς, προβλέπουν την πορεία της νόσου, ανεξάρτητα από τη θεραπεία. Αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσουμε γιατί είναι μάθημα ειδικευόμενων. Είναι δύο οι βιοδείκτες, προγνωστικοί, δηλαδή ότι προβλέπουν ανεξάρτητα από τη θεραπεία θα δώσεις την πρόγνωση, όπως ας πούμε το Ki-67, ένας όγκος με υψηλό δείκτη πολλαπλασιασμού έχει εγγενώς υψηλότερο κίνδυνο υποτροπής, ανεξάρτητα από το αν θα λάβει ακτινοθεραπεία ή όχι. Και οι προβλεπτικοί δείκτες, οι οποίοι προβλέπουν την ανταπόκριση σε συγκεκριμένες θεραπείες. Οι προβλεπτικοί βιοδείκτες καθορίζουν το πιθανό όφελος από μια συγκεκριμένη θεραπευτική παρέμβαση. Στο πλαίσιο της ακτινοθεραπείας, αυτοί οι βιοδείκτες μας βοηθούν να προσδιορίσουμε ποιες ασθενείς θα ωφεληθούν περισσότερο από την ακτινοβολία και ποιες μπορούν με ασφάλεια να την αποφύγουν. Δηλαδή, βάσει των δικτών να κάνεις escalation ή de-escalation της ακτινοθεραπείας. Η σημασία των βιοδικτών στην ακτινοθεραπεία. Γιατί μας χρειάζονται? Για εξατομίκευση των δόσεων, για βελτιστοποίηση της ποιότητας ζωής των ασθενών, για μείωση των μακροπρόθεσμων παρενεργειών. Ωστόσο, η επίδραση αυτών των βιοδικτών στην απόφασή μας και στο σχεδιασμό της ακτινοθεραπείας παραμένει ένα ενεργά εξελίσσιμο πεδίο. Και πάμε να δούμε λίγο τους βιοδείκτες στον καρκίνο του μαστού. Είναι οι κλασικοί βιοδείκτες. Είναι αυτοί που βλέπουμε σε μια παθολογανατομική έκθεση. Είναι το στάτους των ορμονικών υποδοχέων, των ιστρογόνων και της προγεστερόνης. Είναι το στάτους του HER2, δηλαδή του Human Epidermal Growth Factor Receptor 2, και του δείκτη κυταρικού πολλαπλασιασμού. Και δεύτερον είναι οι γονιδιωματικές πλατφόρμες πρόγνωσης, οι οποίες εξετάζουν κάποια γονίδια και κατατάσσουν τον όγκο σε low, intermediate, high risk, ανάλογα με το γονιδικό του προφίλ. Οι πιο γνωστές είναι το Oncotype, το Mamaprint, το Prosigna, δηλαδή το PAM50 και το EndoPredict. Επίσης, και αυτό νομίζω ότι είναι το μέλλον της ακτινοθεραπείας, υπάρχουν και αναδυόμενοι βιοδείκτες στον καρκίνο του μαστού, όπως το P53, το BRCA, το ATM, γονιδιωματικές υπογραφές ακτινοευαισθησίας, Radiosensitivity Index και άλλα, θα τα δούμε παρακάτω, βιοδείκτες για πρόβλεψη της ανταπόκρισης της θεραπείας, υγρή βιοψία, κυκλοφορούν καρκινικό φορτίο, αυτό που λέμε ctDNA, υπογραφές υποξίας, κάποιοι όγκοι και κάποιοι ιστοί είναι πιο υποξικοί από άλλους. Αυτό έχει τεράστια σημασία για εμάς τους ακτινοθεραπευτές ογκολόγους. Βιοδείκτες για την πρόβλεψη και την τοξικότητα της ακτινοθεραπείας, radiogenomics, γενετικοί δηλαδή πολυμορφισμοί και τοξικότητα και κλινικά μοντέλα πρόβλεψης, επιγενετικοί βιοδείκτες και μεθυλίωση DNA, ανοσολογικοί βιοδείκτες όπως είναι το PDL1 και τα TILS, και νέοι βιοδείκτες, PI3K, μεταλλάξεις του RC1. Κατευθυντήριες οδηγίες για προβλεπτικούς βιοδείκτες όπως αυτές καθορίζονται από την ASCO, τους βλέπουμε εδώ, τους είπαμε, ιστρογόνα, προγεστερόνη, το HER2 και γονιδιακές πλατφόρμες. Πρέπει, νομίζω ότι το γνωρίζουμε όλοι, να ξέρουμε το στάτους των ορμονικών υποδοχέων. Είναι mandatory και στα in situ καρκινόματα του μαστού και στα διαιτητικά καρκινόματα του μαστού. Το προγεστερονικό στάτους, το στάτους της προγεστερόνης, στα in situ καρκινόματα δεν είναι mandatory. Το στάτους του HER, δηλαδή του υποδοχέα του ανθρώπινου επιδερμικού αυξητικού παράγοντα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν είναι 3 σταυροί το HER, το δούμε στην παθροανατομική έκθεση, σημαίνει ότι αυτός ο όγκος είναι HER θετικός. Αν είναι 1 σταυρός, σημαίνει ότι είναι HER αρνητικός. Αν είναι 2 σταυροί, πρέπει να κάνουμε ή φύσης για να ξεκαθαρίσουμε αν αυτός ο όγκος είναι θετικός ή αρνητικός στο HER. Και φυσικά ο δείκτης πολλαπλασιασμού, και αυτό το βλέπουμε, είναι μια πρωτεΐνη, το Ki-67, που εκφράζεται σε κύτταρα που βρίσκονται σε ενεργό κυταρικό κύκλο και χρησιμοποιείται για την αξιολόγηση της κυταρικής ανάπτυξης. Υψηλά επίπεδα Ki-67 σχετίζονται με πιο επιθετικούς όγκους και χειρότερη πρόγνωση. Ωστόσο, η αναπαραγωγιμότητα της μετρήσης παραμένει πρόκληση. Τι εννοώ με το τελευταίο, την αναπαραγωγιμότητα? Ότι σε κάθε εργαστήριο είναι δύσκολο, έχει ανομοιογένεια το Ki-67. Κάτω από 10% δείκτης πολλαπλασιασμού σημαίνει χαμηλός πολλαπλασιασμός, άρα και χαμηλός κίνδυνος τοπικής υποτροπής. Ίσως σε αυτούς τους ασθενείς έχουμε δυνατότητα αποκλιμάκωσης και της ακτινοθεραπείας. 10 με 20 Ki-67 ενδιάμεσος πολλαπλασιασμός, μέτριος κίνδυνος. Πρέπει να συνεκτιμούσουμε πολλούς παράγοντες. 20 με 30 υψηλός πολλαπλασιασμός, αυξημένος κίνδυνος, εκεί έχουμε ισχυρή ένδειξη για ακτινοθεραπεία. Και πάνω από 30% δείκτης πολλαπλασιασμού, υψηλός κίνδυνος, συνήθως είναι η απαραίτητη η ακτινοθεραπεία και ίσως η εντατικοποίησή της.
Έτσι λοιπόν, με το στάτους των ορμονικών υποδοχέων αλλά και το HER2, βλέπετε εδώ πώς μπορούμε να ταξινομήσουμε τους όγκους του μαστού. Σε luminal A, που αντιπροσωπεύουν το 40% των ασθενών, σε luminal B, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν το 20% των ασθενών, σε HER2 θετικούς, που αντιπροσωπεύουν το 10 με 15% των ασθενών, και σε triple negative, που αντιπροσωπεύουν το 5 και 10 με 10% των ασθενών. Και αυτή η ταξινόμηση βάσει των βιοδικτών. Γιατί και αυτοί είναι βιοδείκτες, σημαίνει κάτι για μας. Πάρα πολλά. Οι Lumina λόγοι βλέπετε ότι έχουν ποσοστά υποτροπής από 0,8% ως 8%. Οι Luminal B από 1,5% ως 8,7%. Οι HER2 Enrich αγγίζουν και το 10%. Ενώ οι Triple Negative φτάνουν τα ποσοστά τοπικής υποτροπής 17%. Όλοι βλέπουμε πια στις παθολογανατομικές μας εκθέσεις και το στάτους των υποδοχέων και το στάτους του HER, αλλά και το στάτους του Ki67. Και αυτό έχει τεράστια σημασία κλινική σε όλα τα στάδια. Βλέπετε στο στάδιο 1 την καλύτερη πρόγνωση την έχουν οι ορμονοξαρτώμενοι όγκοι, όπως και στο στάδιο 2 και στο στάδιο 3, και τη χειρότερη πρόγνωση η HER2 ασθενής θετική και η triple negative. Μελέτες που δείχνουν, βλέπετε, η Lumina λόγοι ελάχιστα ποσοστά τοπικής υποτροπής, η HER2 ξεπερνάνε το 8% και σε κάποιες σειρές φτάνουν και στο 21%, όπως στη μελέτη του Βαντούκ και στους triple negative αλλά και στους HER2 enrich. Είπαμε τους βασικούς βιοδείκτες, τις ορμόνες, το Ki67 και το HER2. Υπάρχουν και γονιδιακές πλατφόρμες ανάλυσης γονιδιακής έκφρασης. Πρόκειται για μοριακή εξέταση που μετρά τη δραστηριότητα, δηλαδή την έκφραση συγκεκριμένων γονιδίων σε έναν ιστό, συνήθως με σκοπό να προβλεφθεί η συμπεριφορά του όγκου. Παραδείγματος χάρη, ο κίνδυνος της υποτροπής και η ανταπόκριση στη χημειοθεραπεία. Εδώ, βάσει των NCCN Guidelines, βλέπετε τις βασικές γονιδιακές πλατφόρμες. Είναι το Oncotype που εξετάζει 21 γονίδια, είναι το MammaPrint που εξετάζει 70 γονίδια, είναι το Prosigna που εξετάζει 50 γονίδια, είναι και το EndoPredict που εξετάζει 12 γονίδια. Και έχουν γίνει συγκρίσιμες μελέτες μεταξύ αυτών των γονιδιακών πλατφορμών και φαίνεται ότι το Oncotype έχει τα ισχυρότερα δεδομένα από προοπτικές και τυχιοποιημένες μελέτες. Οπότε είναι το Oncotype recommendation 1α σε σχέση με τις άλλες γονιδιακές πλατφόρμες MammaPrint, Prosigna και EndoPredict. Ξεκινάω από το in situ καρκίνωμα. Είναι μια προκαρκινωματώδης κατάσταση. Να φανταστούμε όλοι την ανατομία του μαστού. Το in situ καρκίνωμα δεν έχει φύγει από το πόρο, γι' αυτό λέγεται και ενδοπορικό. Τσακωνόμαστε στην ογκολογία αν πρέπει αυτά να τα ονομάζουμε καρκινώματα. Είναι προκαρκινωματώδης καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά ξέρουμε, δεν θέλω να σας κουράσω με μελέτες, ότι μετά από εγκεκτομή η ακτινοθεραπεία στα in situ καρκινώματα, όπως το βλέπετε και στα CCN, είναι category 1. Πρέπει να γίνει. Υπάρχει περίπτωση βάσει μοριακών βιοδικτών να αποφύγουμε την ακτινοθεραπεία θα σας δείξω βάση μοριακών δικτών. Εδώ βλέπετε την RTOG 9804 μελέτη, η οποία δεν βάζει βιοδείκτες, αλλά βάζει παθολογανατομικά κριτήρια όπως το μέγεθος του όγκου, το grade, και λέμε ότι σε grade 1-2, σε μέγεθος μικρότερο από 2,5 εκατοστά και σε margin πάνω από 3 χιλιοστά, δηλαδή καλά DCIS, βάσει της μελέτης RTOG 9804, η οποία είναι και η μόνη τυχιοποιημένη, μπορείς να κάνεις avoidance της ακτινοθεραπείας. Βέβαια αυτό είναι category 2β. Υπάρχουν tools στο in situ καρκίνωμα που μπορούν να μας πούν ποια in situ καρκινώματα είναι πιο επιθετικά. Υπάρχουν, δεν χρησιμοποιούνται ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Ευρώπη. Είναι το DCIS Oncotype, είναι το αντίστοιχο Oncotype για το διαιτητικό καρκίνωμα. Είναι μια ποσοτική ανάλυση 12 γονιδίων που μας επιτρέπει την πρόβλεψη του κινδύνου υποτροπής μετά από χειρουργική αφαίρεση. Αυτή έγινε με βάση τη μελέτη 194 ECOG, με 327 ασθενείς. Χωρίστηκαν σε low, intermediate και high group οι ασθενείς αυτοί και φαίνεται ότι high risk ασθενείς έχουν πολύ μεγαλύτερο όφελος από την ακτινοθεραπεία. Γιατί όπως βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια έχουν 26% πιθανότητα να υποτροπιάσουν τοπικά. Decision RT, άλλο ένα πολύ χρήσιμο και πολύ ενδιαφέρον εργαλείο, το οποίο τι κάνει?
είναι μια προγνωστική και προβλεπτική γονιδιακή πλατφόρμα που συνδυάζει και κλασικούς κλινικούς αλλά και μοριακούς παράγοντες. Δηλαδή συνδυάζει τα κλασικά κλινικά χαρακτηριστικά του in situ καρκινώματος, όπως είναι το μέγεθος του όγκου, το grade, η κομμέντο νεκρόσεις, αλλά συνδυάζει και μοριακούς παράγοντες, ώστε να εντοπίζει γυναίκες με αυξημένο ή χαμηλό κίνδυνο υποτροπής, που ωφελήθηκαν ή όχι από την ακτινοθεραπεία, μετά από χειρουργική διατήρηση μαστού, μετά δηλαδή από γεκτομή. Οι ασθενείς οι οποίοι είχαν σκορ στο Decision RT κάτω από 3 ήταν low risk, ενώ οι ασθενείς οι οποίοι είχαν σκορ πάνω από 3 ήταν οι high risk ασθενείς. Και τι βλέπουμε εδώ στο γράφημα αυτό, ότι οι ασθενείς στο υψηλό ρίσκο είχαν πολύ σημαντικό όφελος με την προσθήκη της ακτινοθεραπείας. Η προσθήκη της ακτινοθεραπείας σε αυτούς τους ασθενείς διπλασίασε ή υποδιπλασίασε τις τοπικές υποτροπές. Άρα πολύ χρήσιμο εργαλείο είναι και τον COTYPE στο in situ, αλλά και το Decision RT, το οποίο συνδυάζει και κλασικά, όπως σας είπα, κλασικούς κλινικούς παράγοντες, αλλά και μοριακούς παράγοντες. Πάμε στα διευθυντικά καρκινώματα. Τα είδαμε και πριν. Χωρίζονται βάσει του ορμονικού στάτους του HER και του Ki67 σε luminal όγκοι. Οι luminal όγκοι είναι οι καλοί όγκοι, το δείξαμε και πριν. Αντιπροσωπεύουν το 40 με 60% των περιπτώσεων. Είναι ορμονοεξαρτώμενοι, είναι HER αρνητικοί. Σε αυτούς τους όγκους, τους luminal λέει κυρίως, έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Πολύ μικρά ποσοστά τοπικής υποτροπής. Σε αυτή την υποομάδα ασθενών μπορεί ίσως να παραλείψουμε την ακτινοθεραπεία. Και ποια είναι αυτή Ναι, Παντελή, ακούμε. Ναι, μια χαρά. η τοπική υποτροπή? Το follow-up ήταν δεκαετίας. Να το προσέξουμε αυτή τη μελέτη, την Prime 2. Γιατί? Γιατί η μελέτη αυτή έδειξε, και αυτό πρέπει να το εξηγούμε στους ασθενείς μας, που κάνουμε avoidance της ακτινοθεραπείας, 10% όφελος στις τοπικές υποτροπές με την προσθήκη της ακτινοθεραπείας. Παρόλα αυτά δεν έδειξε όφελος στο overall survival, στο regional recurrence, στο breast cancer specific survival. Δεν έδειξε όφελος αυτή τη μελέτη, αλλά έδειξε όφελος στις τοπικές υποτροπές. Βλέπετε, 0,9 είχαμε τις 100 υποτροπές στο group που ακτινοθεραπεύτηκαν και 10% στο group που δεν ακτινοθεραπεύτηκαν. Ο Γουίλαν από τον Καναδά έριξε κι άλλο την ηλικία. Προοπτικά, 500 ασθενείς κάτω από 55 χρονών, μάλλον συγγνώμη, πάνω από 55 χρονών, η Prime είχε πάνω από 65 χρονών. TAF 1, 2, Grade 1, 2, καλά χειρουργικά όρια, έκαναν μόνο ενδοκρινική θεραπεία. Στην πενταετία τα αποτελέσματα, πολύ μικρά τα ποσοστά της υποτροπής. Ο Γουίλαν καταλήγει ότι γυναίκες πάνω από 55 χρονών, Grade 1, Grade 2, luminal λόγοι, που θα πάρουν ορμονοθεραπεία, έχουν πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά την τοπική υποτροπή και ίσως αυτή η υποομάδα μπορεί να κάνει avoidance, να μην κάνεις καθόλου ακτινοθεραπεία. Και ερχόμαστε στη μελέτη IDEA, πολύ καλά στημένη μελέτη. Γιατί? Γιατί βάζει και γονιδιακή πλατφόρμα, βάζει και τον COTYPE και λέει ότι 200 γυναίκες, προοπτική και αυτή η μελέτη, εξετάζει και κλινικοπαθολογικούς παράγοντες, αλλά και γενομικούς παράγοντες, δηλαδή γονίδια, δηλαδή τον COTYPE. Γυναίκες που είχαν κάτω από 18 σκορ στον COTYPE, ήταν τα φένα, νη 0, ιστρογόνα, προγεστερόνα θετικές, κάναν avoidance της ακτινοθεραπείας και φάνηκε ότι το overall στην πενταετία ήταν 100% και οι υποτροπές μόλις 1%. Εξαιρετικά τα αποτελέσματα. Άρα βλέπουμε ότι σιγά σιγά και εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι για την απόφαση το αν πρέπει να κάνουμε ή όχι ακτινοθεραπεία ενσωματώνουμε και γονιδιακές πλατφόρμες. Η IDEA είναι νομίζω μια μελέτη πολύ καλή που ενσωματώνει τον COTYPE για τη θεραπευτική μας απόφαση. Πολύ πρόσφατα ανακοινώθηκε και η μελέτη Europa, διετές το αποτέλεσμά της βέβαια, διετές το follow-up της. Αυτό το λέω για τους ειδικευόμενους. Για καρκίνο μαστού είναι μικρό το follow-up. Για να έχουμε όριμα αποτελέσματα σε γυναίκες με καρκίνο μαστού, περιμένουμε τα αποτελέσματα της δεκαετίας. Παρ' όλα αυτά, είναι καλή αυτή η μελέτη γιατί τυχιοποίησε τους ασθενείς με καλά χαρακτηριστικά, ορμονοεξαρτώμενους πάνω από 70, luminal λέει, να λάβουν ή τα ακτινοθεραπεία ή το ορμονοθεραπεία.
Και φάνηκε ότι για τις τοπικές υποτροπές είτε κάνουν ακτινοθεραπεία είτε ακτινοθεραπεία και για το overall survival, ορμονοθεραπεία είτε ακτινοθεραπεία, το overall survival και οι τοπικές υποτροπές είναι παρόμοιες. Παρόλα αυτά, οι παρενέργειες ήταν στατιστικά σημαντικά πολύ περισσότερες στο σκέλος που έλαβαν ορμονοθεραπεία. Άρα, στα ογκολογικά συμβούλια και εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι, βέβαια περιμένοντας τα αποτελέσματα, όπως σας είπα, της πενταετίας και της δεκαετίας, να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, όταν μιλάμε για αποκλιμάκωση της ακτινοθεραπείας στο μαστό σε λούμινα λόγκους, μπορούν να αποκλιμακώσουν και οι παθολόγοι ογκολόγοι. Να μην δώσουν ορμονοθεραπεία. Βάσει της μελέτης Europa φαίνεται ότι τα αποτελέσματα είναι παρόμοια με λιγότερες παρενέργειες στο σκέλος της ακτινοθεραπείας. Περιμένουμε μελέτες που ενσωματώνουν, όπως βλέπετε, όπως η Precision ενσωματώνει γονιδιακές πλατφόρμες, η Hero ασχολείται μόνο με HER2 ασθενείς στο neoadjuvant setting, η Expert ενσωματώνει την πλατφόρμα PAM50 για να δούμε αν οι ασθενείς είναι low, intermediate ή high risk και κάνουμε αποκλιμάκωση. Δηλαδή βλέπουμε πια ότι και στον μαστό χρησιμοποιούμε και εμείς οι ακτινοθεραπευτές πλατφόρμες για να πάρουμε θεραπευτική απόφαση και να κάνουμε κλιμάκωση ή αποκλιμάκωση της θεραπείας. Έτσι λοιπόν τα λένε και τα NCCN, στους ασθενείς luminal μπορεί να κάνεις avoidance της ακτινοθεραπείας βάσει της μελέτης Prime, αν είσαι πάνω από 65 χρονών, είσαι ορμονοεξαρτώμενος, νη 0, όγκο πάνω από 3, κάτω από 3 εκατοστά και να πάρει με την προϋπόθεση να πάρεις ορμονοθεραπεία. Υπάρχουν μελέτες και σε λούμινα λόγους θετικούς που αναλύουν γονίδια και μας λένε ότι η ανάλυση των γονιδίων είναι ανεξάρτητος προγνωστικός παράγοντας για υποτροπή, όπως το μέγεθος του όγκου και το στάτους των λεμφαδένων. Περιμένουμε τη μελέτη Taylor RT, η οποία περιέχει ασθενείς ταφ 1, ταφ 2, νη 1 ή ταφ 3, νη 0, ορμονοεξαρτώμενους, χεραρνητικούς, οι οποίοι ενσωματώνονται και τον κοτάιπ στο να κάνουν ακτινοβολία των λεμφαδένων ή όχι. Σημαντική μελέτη. Primary endpoint είναι το recurrence free interval στη δεκαετία. Περνάω γρήγορα στους HER2 ασθενείς. Το είδαμε και πριν. Έχουν υψηλό κίνδυνο τοπικής και απομακρυσμένης υποτροπής. Εξαιρετική ανταπόκριση στην αντιχέρ θεραπεία. Βελτιωμένη πρόγνωση με τις σύγχρονες θεραπείες. Νεοεπικουρική θεραπεία με διπλή αντιχέρ στοχευμένη θεραπεία. Τραστουζουμάμπι και περτουζουμάμπι θέλουν αυτοί οι ασθενείς στο neoadjuvant setting. Ξέρουμε ότι η PCR συνδέεται με βελτιωμένη συνολικά και ελεύθερη νόσο επιβίωση. Η ακτινοθεραπεία μπορεί να συγχορηγηθεί με το τραστούζουμα με ασφάλεια. Οι ασθενείς που μετατρέπονται από κλινικά θετικούς σε κλινικά αρνητικούς μετά από νεοεπικουρική, ίσως δεν χρειάζονται πλέον εκτεταμένη λεμφαδενική ακτινοβόληση. Ποια είναι η κλινική συνέπεια όλων αυτών? Η ακτινοθεραπεία παραμένει σημαντική, αλλά η εξαιρετική αποτελεσματικότητα των στοχευμένων θεραπείων έχει μειώσει το κίνδυνο της υποτροπής. Εδώ βλέπετε μία pooled ανάλυση της μελέτης Neosphere και της μελέτης Trifena, που τυχιοποιεί τους ασθενείς, 90 ασθενείς, οι 30 να μην κάνουν ακτινοθεραπεία, οι οποίοι ήταν θετικοί, κλινικά θετικοί μασχάλοι τους, πήραν neoadjuvant αντιχέρ θεραπεία, κάνανε ογκεκτομή και τυχιοποιήθηκαν στο να μην κάνουν ακτινοβολία των λεμφαδένων versus να κάνουν ακτινοβολία των λεμφαδένων. Και τι έδειξε αυτή η pooled ανάλυση? Ότι οι ασθενείς καταρχάς, οι οποίοι, πράγμα το οποίο το γνωρίζαμε, αρνητικοποίησαν τους λεμφαδένες μετά από neoadjuvant συστηματική θεραπεία, πήγαν πολύ καλύτερα. Και ότι η προσθήκη της ακτινοθεραπείας είτε στους ασθενείς οι οποίοι είχαν αρνητικοποιήσει τους λεμφαδένες, είτε σε αυτούς που δεν είχαν αρνητικοποιήσει τους λεμφαδένες, είχε, αλλά δεν είχε τόσο σημαντικά στατιστικά σημαντικό όφελος. Περιμένουμε τη μελέτη Hero, η οποία είναι αντιπροσωπευτική των HER2 ασθενειών. Μήπως κάνουμε omission της ακτινοθεραπείας μετά το χειρουργείο. 1.300 ασθενείς, η μελέτη ξεκίνησε το 2023. Recurrence free interval είναι το πρωτογενές καταληκτικό σημείο. Βλέπουμε λοιπόν ότι τρέχουν πια μελέτες σήμερα βάσει του μοριακού υπότυπου του ασθενούς. Της ασθενούς. Εδώ μιλάμε για τη Hero μελέτη, η οποία στρατολογεί μόνο HER2 enriched ασθενείς. Triple negative, απουσία έκφρασης ιστρογόνων, προγεστερόνης και HER2, υψηλή επιθετικότητα, ταχύ ανάπτυξη, αυξημένος κίνδυνος υποτροπής, πρώιμες υποτροπές, περιερισμένες επιλογές συστηματικής θεραπείας, υπερεκφράζουν οι triple negative ασθενείς κυτοκερατίνες 5, 6, 14 και 17, συσχετίζονται με υψηλό ποσοστό σε μεταλλάξεις του BRCA, πάνω από 80%, διακρίνονται γιατί έχουν μεγάλη ετερογένεια αυτοί οι ασθενείς τριπλά αρνητικοί,
η τριπλά από Baza Like. Η μελέτη Keynote 522 έδειξε ότι ο συνδυασμός pembrolizumab με χημειοθεραπεία στο neoadjuvant setting αυξάνει σημαντικά το PCR και το event-free survival. Οι triple negative ασθενείς που δεν επιτυγχάνουν PCR, ξέρουμε από υποομάδες αναλύσεις αναδρομικές ότι έχουν ψηλό κίνδυνο τοπικής υποτροπής, και αυτό θέλω να το κρατήσουμε. Γυναίκες triple negative, οι οποίες δεν ανταποκρίνονται καλά στην προεγχειρητική χήμιο άνοσοθεραπεία, έχουν υψηλό κίνδυνο τοπικής υποτροπής και απομακρυσμένων μεταστάσεων. Και η ακτινοθεραπεία μετά τη μαστεκτομή, ξέρουμε από αναδρομικά στοιχεία στο neoadjuvant setting ότι βελτιώνει τον τοπικοροποιητικό έλεγχο και την επιβίωση. Αντίθετα, για όσους πετυχαίνουν complete response, ίσως είναι πιθανή η αποκλιμάκωση της ακτινοθεραπείας. Αυτό μας το είπε και ο Μαμουνάς. Η μελέτη δημοσιεύθηκε στο New England φέτος, το 2025. Οι ασθενείς λοιπόν που μετατρέπονται από κλινικά θετικούς σε ύψινη 0, μετά από επικουρική θεραπεία, ίσως δεν χρειάζονται πλέον εκτεταμένη λεμφαδενική ακτινοβόληση. Η Β51 η μελέτη μας το έδειξε αυτό. Τυχιοποιήθηκαν οι ασθενείς οι οποίοι είχαν κλινικά θετικό μασχάλι και αρνητικοποίησαν τη μασχάλη τους μετά από neoadjuvant θεραπεία, να δώσουμε ή να μην δώσουμε ακτινοθεραπεία. Θα μου πείτε αυτό γιατί μας το δείχνεις? Έχει σχέση με τους βιοδείκτες? Φυσικά και έχει, γιατί βλέπουμε ότι αυτή η μελέτη δεν έδειξε όφελος με την προσήκη της ακτινοθεραπείας, και το μεγαλύτερο κέρδος που πήραμε στους ασθενείς οι οποίοι δεν κάνουν ακτινοθεραπεία, όπως βλέπετε εδώ στα subgroup ανάλυσης, ήταν στους triple negative ασθενείς. Πολύ παράδοξο, γιατί ξαναλέω ότι μέχρι τώρα τα αναδρομικά μας δεδομένα λέγαν ότι στους triple negative πρέπει να είμαστε πολύ επιθετικοί. Εδώ, βάσει τη μελέτη του Μαμουνά που ανακοινώθηκε το 24 στο Σαν Αντώνιο και δημοσιεύθηκε φέτος στο New England, φαίνεται ότι triple negative ασθενείς είναι είναι αυτοί οι οποίοι παίρνουν το λιγότερο benefit από την ακτινοθεραπεία. Αυτό προφανώς έχει βάση στην ανασοτροποποίηση που γίνεται στο neoadjuvant setting. Κλείνω με 4-5 διαφάνειες και συγγνώμη αν καθυστέρησα. Πού θέλουμε να φτάσουμε από τη σκοπιά της ακτινοθεραπείας? Αναδυόμενοι βιοδείκτες. Είναι το P53, είναι μια πρωτεΐνη που παίζει σημαντικό ρόλο στην προστασία του οργανισμού από τον καρκίνο, βοηθάει τα κύτταρα να αντιμετωπίσουν βλάβες του DNA. Μεταλλάξεις του P53 συσχετίζονται με χειρότερη πρόγνωση. Είναι το γνωστό σε όλους μας BRCA1 και BRCA2 γονίδιο. Είναι γονίδια που παίζουν ρόλο στην επιδιόρθωση του DNA. BRCA σημαίνει Breast Cancer Gen 1. Μεταλλάξεις μπορεί να αυξήσουν την ακτινοευαισθησία. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι όταν ακούμε μια γυναίκα, η οποία δεν είναι και μικρό το ποσοστό, 5 με 10% των γυναικών εμφανίζουν BRCA1, BRCA2 μεταλλάξεις. Ποια είναι η κλινική σημασία λοιπόν όταν έχουμε μεταλλάξεις του BRCA1 και BRCA2? Υποδεικνύουν κληρονομικό κίνδυνο, το ξέρουμε όλοι. Προβλέπουν ευαισθησία αναστολής, όπως το Olaparib. Ενδέχεται να αυξήσουν την ευαισθησία στην ακτινοθεραπεία. Και το ATM είναι ένα ογκοστατικό γονίδιο που βοηθάει στην επιδιόρθωση του DNA. Φορείς των μεταλλάξεων του ATM έχουν αυξημένο κίνδυνο για εμφάνιση τελαγιακτησιών. Άρα, ασθενείς που είναι φορείς των μεταλλάξεων του ATM συσχετίζονται με αυξημένη τοξικότητα στην ακτινοθεραπεία. Επίσης, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στην ακτινοθεραπεία μας όταν βλέπουμε γυναίκες οι οποίες είναι φορές των μεταλλάξεων του ATM. Γονιδιακές υπογραφές ακτινοευαισθησίας. GARD συνδυάζει θα σας τα πει καλύτερα και ο κύριος Μαραβέλης που έχει ανάλυση για όλες τις γονιδιακές υπογραφές. Radiosensitivity Index, 10 γονιδιακή υπογραφή που προβλέπει την ακτινοευαισθησία. IRDS συσχετίζεται με ακτινοαντοχή. Ο δείκτης ακτινοευαισθησίας είναι μία από τις κυριότερες παραμέτρους εκτίμησης του ακτινοθεραπευτικού αποτελέσματος. Χρησιμοποιούμε κατά συνθήκη το ποσοστό του κυτάρων που επιβιώνουν μετά από μία ημερήσια δόση κλασικής κλασματοποίησης στα 2 Gray. Μικρός δείκτης SV2 υποδηλώνει υψηλότερη ακτινοευαισθησία. Ο δείκτης ακτινοευαισθησίας ελέγχει και σε αυτή τη μελέτη αναδρομικά σε 500 γυναίκες. Ασθενείς με υψηλό δείκτη ακτινοευαισθησίας είχαν καλύτερα αποτελέσματα στην πενταετία για το relapse-free survival από τους ασθενείς με χαμηλό δείκτη ακτινοευαισθησίας. Βιοδείκτες για πρόβλεψη της ανταπόκρισης της θεραπείας. Υγρή βιοψία, το ακούτε συνέχεια στα συνέδρια, το ακούτε συνέχεια από παθολογούς ογκολόγους. Τα πλεονεκτήματα στο να πάρεις υγρή βιοψία και κυκλόφωνο καρκινικό DNA. Μη επεμβατικό, επιτρέπει επαναλαμβανόμενες μετρήσεις, ανίχνευση ετερογένεια του όγκου και την πρώιμη υποτροπή.
Για μας, τους ακτινοθεραπευτές ογκολόγους, το ctDNA δεν έχει ακόμα κλινική σημασία. Παρ' όλα αυτά, όταν μετεχειρητικά είναι θετικό, δείχνει ότι έχει μεγάλο κίνδυνο υποτροπής μετά από 1 μήνα. Όταν φεύγει μετεχειρητικά, δεν έχουμε ανιχνεύσιμο θετικό ctDNA, ο κίνδυνος υποτροπής είναι χαμηλός. Άρα, μας υπαγορεύει κάποια πράγματα και για την ακτινοθεραπεία. Βιοδείκτες για την πρόβλεψη της τοξικότητας, γενετική πολυμορφισμού και τοξικότητα, επιδιόρθωση DNA, οξυδωτικό στρες, ίνωση, κλινικά μοντέλα πρόβλεψης. Τα radiogenomics μελετούν τη σχέση μεταξύ της γενετικής παραλλακτικότητας του ασθενούς και του όγκου και της ανταπόκρισης των φυσιολογικών ιστών στην ακτινοβολία. Πολύ σημαντικό. Η βασική παρατήρηση είναι ότι η ευαισθησία στην ακτινοβολία ποικίλει σημαντικά μεταξύ των ατόμων και έχει γενετική βάση. Έχουν αναγνωριστεί πολυμορφισμοί μονού νουκλεοτιδίου σε γονίδια που εμπλέκονται σε επιδιόρθωση του DNA, σε οξυδωτικό στρες και ίνωση και αναδιαμόρφωση ιστών. Άρα λέμε ότι όσοι φέρουν αυτά τα ογκογονίδια μπορεί να έχουν πολύ μεγαλύτερες αντιδράσεις κατά τη διάρκεια της ακτινοθεραπείας. Άρα μας υπαγορεύουν την επιλογή και το είδος ακτινοθεραπείας μας. Μεθυλίωση το DNA, θα τα πει και ο κύριος Μαραβέλης, δεν θέλω να σταθώ πολύ. Ανασολογικοί βιοδείκτες, το PDL1, πρωτεΐνη που βοηθά τα καρκινικά κύτταρα να αποφύγουν το ανοσοποιητικό σύστημα. Δεν έχει αυτή τη στιγμή εφαρμογή στην ακτινοθεραπεία στον καρκίνο του μαστού. Ξέρουμε ότι η έκφραση PDL1 πάνω από 1% συνδέεται με καλύτερη απόκριση στην άνοσοθεραπεία. Τα TILS, το βλέπουμε πια στις ιστολογικές εκθέσεις. Βλέπουμε τα TILS. Τι είναι τα TILS? Είναι Tumor Infiltrating Lymphocyte. Αντιπροσωπεύουν την ανασολογική απόκριση του ασθενούς εναντίον του όγκου. Έχουν προγνωστική αξία. Όταν βλέπουμε υψηλά επίπεδα TILS στην ιστολογική μας έκθεση, συνδέονται με καλύτερη πρόγνωση, ειδικά σε ασθενείς οι οποίοι είναι HER2 θετικοί και τριπλά αρνητικοί. Κάθε αύξηση 10% στα TILS συσχετίζεται με 15 με 20% μείωση του κινδύνου της υποτροπής. Σημαντικό. Νέοι βιοδείκτες, μεταλλάξει του PI3K, μεταλλάξει του ACR1 και σήμερα η πρώτη τελευταία μου διαφάνεια, ποιοι είναι οι βιοδείκτες, δημοσιεύθηκε πολύ πρόσφατα στο ΓΙΑΜΑ, που επηρεάζουν σήμερα την απόφασή μας για την ακτινοθεραπεία του καρκίνου του μαστού. Είπαμε είναι οι γονιδιακές πλατφόρμες, το Prosigna, το Oncotype, το Oncotype DCIS, το RSA, δηλαδή το Radiosensitivity Index και άλλες γονιδιακές πλατφόρμες που εξετάζουν γονίδια, το Decision RT. Αυτά είναι οι βιοδείκτες σήμερα που επηρεάζουν την θεραπευτική μας απόφαση για την ακτινοθεραπεία στον καρκίνο του μαστού. Η τρέχουσα πρακτική της ακτινοθεραπείας του καρκίνου του μαστού βασίζεται κυρίως σε κλινοπαθολογικούς παράγοντες, το μέγεθος του όγκου, το στάτους των λεμφαδένων, την ηλικία και το grade. Οι βιοδείκτες και τα γονιδιακά προφίλ μετασχηματίζουν όχι μόνο τη χημειοθεραπεία και τη συστηματική θεραπεία σήμερα, αλλά και την τοπικοπεριοχική θεραπεία και την ακτινοθεραπεία δηλαδή. Οι προγνωστικοί και προβλεπτικοί δείκτες, γονιδιακά signature, δείκτες υποξίας, δείκτες ανασωποποίησης, κυκλοφορούν DNA, μας δίνουν τη δυνατότητα να προβλέψουμε ποιοι ασθενείς θα ωφεληθούν περισσότερο, ποιοι μπορούν να ωφεληθούν από μείωση της δόσης και ποιοι χρειάζονται κλιμάκωση της θεραπείας μας. Η σύνδεση μοριακών δεδομένων με απεικονιστικά και κλινικά endpoints ανοίγει το δρόμο για πραγματικά radiogenomics και προσαρμοστικότητα στην ακτινοθεραπεία μας. Στο μέλλον, η ακτινοθεραπεία θα γίνει βιολογικά καθοδηγούμενη και όχι μόνο ανατομικά καθορισμένη. Ποιες είναι οι προκλήσεις? Πρέπει να τυποποιήσουμε τις μεθόδους, να επαληθεύσουμε βιοδείκτες σε προοπτικά καλά σχεδιασμένα κλινικά πρωτόκολλα και να ενσωματώσουμε αξιόπιστες δοκιμασίες στην καθημερινή πράξη με σεβασμό στην ποιότητα και στο κόστος. Η διεπιστημονική συνεργασία, κλινικοί ογκολόγοι, βιολόγοι, βιοπληροφορικοί, ακτινοφυσικοί, παθολόγοι και βιοειθικολόγοι είναι απαραίτητη για να μεταφράσουμε, να καλύψουμε το εργαστήριό μας στην κλινική πραγματικότητα. Κλείνω με μία φράση του Κουέρερ. Ο Κουέρερ είναι πολύ διάσημος χειρουργός μαστού, χειρουργός μαστού είναι, στο MD Anderson, που λέει ότι η ογκολογία του μέλλοντος δεν θα καθορίζεται μόνο από τον όγκο που βλέπουμε στο PET-CT, εγώ θα πω και στη μαστογραφία και στη μαγνητική μαστογραφία, αλλά και από τον όγκο που βλέπουμε στο γονιδίωμα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Συγγνώμη αν είμαι έξω λίγο από το χρόνο μου. Αγαπητέ Παντελή, ευχαριστούμε για την εξαιρετική και πλήρη εισήγησή σου. Νομίζω δεν άφησες τίποτα ακάλυπτο, τα είπες όλα. Ο καρκίνος του μαστού έχει ίσως το πλεονέκτημα συγκριτικά με άλλες κακοήθειες να έχει τους περισσότερους βιοδείκτες και βλέπουμε σιγά σιγά και κλασικοί βιοδείκτες που χρησιμοποιούσαν οι παθολόγοι ογκολόγοι όπως
το Oncotype να ενσωματώνεται σιγά σιγά και στην θεραπευτική απόφαση και για την ακτινοθεραπεία, όπως έδειξε η μελέτη IDEA. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο. Ωραία. Να κάνω εγώ μια ερώτηση στον αγαπητό Παντελή. Από τις μελέτες που ήδη έχουν δημοσιευθεί και για τη Lumina με το KX7 και για την IDEA με το Oncotype, ποια πιστεύεις ότι όταν οριμάσουν τα δεδομένα σε ένα follow-up που πολύ σωστά είπες για τον καρκίνο του μαστού πρέπει να προσεγγίσει και να ξεπεράσει τη δεκαετία για να θεωρήσουμε ασφαλή τα δεδομένα της μελέτης, της οποιαδήποτε μελέτης, ποια θεωρείς ως πιο πιθανό ότι θα αλλάξει την κλινική μας πρακτική χρησιμοποιώντας έναν τέτοιο βιοδείκτη? Νομίζω η μελέτη Europa, η οποία κάνει avoidance της ορμονοθεραπείας, όταν οριμάσουν τα αποτελέσματα, γιατί για τις γυναίκες είναι πολύ βαρύ να παίρνεις 5, 7 και 10 χρόνια ορμονοθεραπεία, θα είναι μια practice changing μελέτη. Βλέπουμε και από τη μελέτη του Whelan ότι σιγά σιγά πέφτουν οι ηλικίες, δηλαδή ο Whelan από την Prime που ήταν στα 65 την πήγε στα 55. Νομίζω ότι το βασικό χαρακτηριστικό είναι να είναι λούμινα λόγοι, να μην έχουν λεμφαδένες, αλλά νομίζω ότι η μελέτη Europa και οι άλλες μελέτες που έδειξα όπως η Debra και άλλες που βάζουν βιοδείκτες μέσα, βάζουν γονιδιακές πλατφόρμες μέσα, θα μας δείχνουν πια και θα χρησιμοποιούμε και εμείς θα θέλουμε να βλέπουμε Oncotype. Θα θέλουμε να βλέπουμε για να πάρουμε τη θεραπευτική μας απόφαση αν θα κάνουμε κλιμάκωση ή αποκλιμάκωση. Συμφωνώ απόλυτα και στο πλαίσιο έτσι του εκπαιδευτικού μαθήματος του σημερινού να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Σκάρλο. Πολλές φορές το να αποφύγουμε την ακτινοθεραπεία ακούγεται σε πάρα πολλούς ότι γλιτώνουμε τοξικότητα, γλιτώνουμε την ταλαιπωρία μιας έτσι, δυνατής θεραπείας, αλλά η ορμόνη που πολλές φορές καταλήγουμε να δίνουμε στις ασθενείς, οι συνάδελφοι χειρουργοί μας του και οι κύριοι παθολόγοι ογκολόγοι, έχει και αυτή την τοξικότητά της. Και φάνηκε, γι' αυτό είναι σημαντική αυτή η μελέτη Europa, γιατί είναι από τι λίγε μελέτε όπου έχουν ω ένα από τα κύρια καταληκτικά σημεία την ποιότητα ζωή. Δηλαδή, στη σημερινή εποχή, με την εντατικοποίηση τη συστηματική θεραπεία, του συνδυασμού χημειοθεραπευτικών, ανοσοθεραπευτικών παραγόντων και στοχευτικών θεραπείων, θα έπρεπε ουσιαστικά, όταν συγκρίνουμε συνδυασμού θεραπείων συστηματικών με την ακτινοβολία, να αναλύεται και η ποιότητα ζωή των ασθενών. Όπω έδειξε η Europa, που ίσω είναι προτιμότερο να κάνει ακτινοβολία και να γλιτώσει την επίπτωση στην ποιότητα ζωή με την ορμονοθεραπεία. Δεν ξέρω αν υπάρχει ερώτηση από το ακροατήριο. Ωραία. Αγαπητέ Παντελή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ πολύ για όλα. Σε ευχαριστούμε. Και να περάσω τώρα σε μια άλλη κακοήθεια, όπου και εκεί έχουν προκύψει τα δεδομένα τα τελευταία χρόνια. Είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, όπου και εδώ, όπως αρχικά είπα στην αρχή, κάποιοι βιοδείκτες, τους οποίους χρησιμοποιούμε για να καθορίσουμε την βέλτιστη συστηματική θεραπεία, έμεσα μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για να έχουμε έτσι μια πρόβλεψη και για το καλή αποτελεσματικότητα Γεια σας. στο βήμα την παλιά μου ειδικευόμενη. Έχω πολλούς τρόπους έτσι, να συνειδητοποιώ ότι μεγάλωσα. Τη γνώρισα πριν πολλά χρόνια ως ειδικευόμενη στο Αττικό. Έχει εξελιχθεί σε μια εξαιρετική συνάδελφο και θα μας μιλήσει ακριβώς για την χρήση βιοδικτών στον καρκίνο του πνεύμονα και πώς μπορούν να επηρεάσουν την κλινική μας πρακτική. Αγαπητή Ανδρομάχη, σε ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, κύριε Γεωργακόπουλε. Και επειδή η ώρα είναι πειρασμένη, θα προσπαθήσω να είμαι και λίγο συνοπτική, για να μην σας κουράσω πάρα πολύ. Βλέπετε? Ναι. Όχι, δεν Όχι, βλέπουμε. δεν βλέπουμε. Γιατί δεν με αφήνει να κάνω share screen. Έχετε πατήσει το πράσινο κουμπάκι του share κάτω. Βασικά δεν βγαίνει το πράσινο κουμπάκι. Είστε από online ή από το application Zoom. Online πρέπει να είμαι. Μάλλον γι' αυτό. Να μπω από το application. Ναι, ναι. Καλύτερα. Okay.
Τώρα βλέπετε. Ωραία, τώρα φαίνεται, κυρία Πηγιουμιτζοπούλου, φαίνεται. Okay. Λοιπόν, συγγνώμη και για την καθυστέρηση και θα περάσω γρήγορα το ότι πράγματα τα οποία γνωρίζουμε, μια μικρή εισαγωγή, το ότι ο καρκίνος του πνεύμονα είναι ο πρώτος καρκίνος, ο μεγαλύτερος, ο πιο θανατηφόρος καρκίνος αυτή τη στιγμή και ένας στους 5 ασθενείς με τα δεδομένα που έχουμε και τις θεραπευτικές επιλογές που έχουμε αυτή τη στιγμή φτάνει την πενταετία. Παράλληλα, σε αυτούς τους ασθενείς με καρκίνο πνεύματα, στους μισούς και πλέον ασθενείς, θα χρειαστεί σε κάποια στιγμή στην πορεία της νόσου τους είτε να κάνουν ριζική ακτινοθεραπεία είτε ανακουφιστική. Τώρα, για να μιλήσουμε για την ανταπόκριση στην ακτινοθεραπεία, είναι ένας πολύπλοκος μηχανισμός, ο οποίος αλληλεπιδρά με όλους μεταξύ τους παράγοντες, όπως είναι η υποξία, το DNA, τα γονίδια, παίζουν ρόλο πρωτεΐνες, το νοσοποιητικό σύστημα, ο κυταρικός κύκλος και διάφορα μονοπάτια που έχουν να κάνουν με το repair και το θάνατο. Οι βιοδείκτες, λίγο πολύ τα είπε και ο κύριος Κάρλος προηγούμενα από μένα, είναι σημαντικοί γιατί μπορεί να μας καθορίσουν, είτε είναι προγνωστικοί, οπότε να δούμε πώς θα είναι τελικά, πώς πάει ο συγκεκριμένος τύπος καρκίνου, είτε προγνωστική, είτε προβλεπτική, ανάλογα δηλαδή ποιος θα είναι η κατάλληλη θεραπεία, ώστε να επιλέξουμε την κατάλληλη θεραπεία για τον ασθενή, μειώντας και την τοξικότητα, με καλύτερη ποιότητα ζωής και ίστος και με κοινωνικονομικούς παράγοντες. Τώρα, όσον αφορά τις εφαρμογές των βιοδικτών στους ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα που πρόκειται να υποβληθούν ή υποβάλλουν σε ακτινοθεραπεία, υπάρχουν τρεις βασικοί άξονες. Ένα είναι ότι μπορεί να έχουμε βιοδείκτες οι οποίοι να είναι διαγνωστικοί, οι οποίοι είτε να μας μειώνουν ανάλογα με τα χαρακτηριστικά του όγκου που παίρνουμε από απεικονιστικές μεθόδους, να έχουμε καλύτερα και πιο ακριβή διάγνωση, είτε να μας δείχνουν στοιχεία που αφορούν την ακτινοευαισθησία και την ακτινοανθεκτικότητα. Έχουν με το θεραπευτικό χειρισμό βιοδείκτες από ανάλογα με το θεραπευτικό χειρισμό, οι οποίοι μπορεί να περιλαμβάνουν το ακτινοθεραπευτικό σχήμα, όπως είναι η δόση, όπως είναι το fractionation, η καλύτερη βελτίωση του όγκου στόχου και τη συσχέτιση με το αν χρειάζεται ο ασθενής να λάβει συστηματική θεραπεία ή να εντατικοποιήσουμε τη συστηματική θεραπεία ή ποια επιλογή κατάλληλης συστηματικής θεραπείας θα πρέπει να δώσουμε σε έναν ασθενή που πρόκειται να υποβληθεί σε ακτινοθεραπεία. Μπορεί να έχουμε και βιοδείκτες που να υποβλέπουν επίσης την τοξικότητα, την πρόγνωση από τη θεραπεία, πόσο καλά θα πάει ο ασθενής. Και στη διαδικασία της παρακολούθησης μπορούμε να έχουμε και θα χρειαζόμασταν βιοδείκτες, οι οποίοι θα μπορούσαν πάρα πολύ γρήγορα και εύκολα να μας δώσουν τους πιθανούς ασθενείς οι οποίοι πρόκειται να υποτροπιάσουν, οι οποίοι δεν θα πάνε καλά, είτε βιοδείκτες οι οποίοι θα μπορέσουν να μας καθορίσουν αν αυτό που βλέπουμε σε μια απεικόνηση αφορά ίνωση ή είναι τοπική υποτροπή. Οπότε οι βιοδείκτες θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν στον καρκίνο του πνεύμονα σε όλα αυτά τα σημεία. Και για να το πετύχουμε όλο αυτό, βλέπετε ότι συνεργάζονται πολλές επιστήμες. Οι βιοδείκτες είναι μια διαεπιστημονική προσέγγιση με διάφορες τεχνολογίες, με διαφορετικές τεχνολογίες και από διάφορες μεριές, οι οποίες συνδυάζονται μεταξύ τους, έτσι ώστε να μας δώσουν κάποια αποτελέσματα, κάποιο βιοδείκτο, το οποίο θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε. Το οποίο λίγο αντιστοιχεί και την διαεπιστημονική προσέγγιση που έχει ο καρκίνος, η αντιμετώπιση του καρκίνου στις μέρες μας και ειδικά στον καρκίνο του πνεύμονα. Και όσον αφορά την ιστορία των βιοδικτών στον καρκίνο του πνεύμονα, όλα ξεκινήσαν από το Gefitinib το 2003 με την AstraZeneca. Το Gefitinib χρησιμοποιήθηκε αρχικά σε ασθενείς οι οποίοι ήταν πολύ θεραπευμένοι με καρκίνο πνεύμονα, οι οποίοι έδειξε πολύ καλά αποτελέσματα σε σχέση με το τι άλλο είχαν πάρει πιο πριν. Οπότε υπήρχε μια θεραπευτική επιλογή σε πολυθεραπευμένους ασθενείς με καρκίνο πνεύμονα. Και η ιστορία του πάει λίγο κάπως έτσι. Το 2012 θα συμβήκαν τα αποτελέσματα που συνέκριναν το Gefitinib με το standard of care εκείνη την εποχή που ήταν τη δοσταξέλη. Και από ό,τι βλέπουμε στους ασθενείς αυτούς δεν υπήρχε διαφορά όσον αφορά τη συνολική επιβίωση. Αργότερα ήμασταν λίγο πιο υποψιασμένοι, ήρθε η μελέτη IPAS που γνωρίζαμε το EGFR και γνωρίζαμε τις μεταλλάξεις του EGFR
Και βλέπαμε το ότι αυτοί οι ασθενείς πιθανόν να έγινε σε ένα πολύ στοχευμένο target group ασθενών. Ήταν Ασιάτες που δεν καπνίζαμε, που δεν είχαν καπνίσει ποτέ και είχαν αδενοκαρκίνωμα. Και βλέπουμε εδώ πέρα το ότι συγκρίνοντας το standard of care με το Gefitinib είχε καλύτερα αποτέλεσματα όσον αφορά το progression free survival. Και η υποανάλυση με αναδρομικά των ασθενών που ανάλογα με το EGFR, ανάλογα με την EGFR μετάλλαξη και σε αυτούς που ήταν θετικοί, έδειξε αργότερα το ότι είχαμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Οπότε κάπως έτσι πάει, δηλαδή αναγνωρίζουμε κάτι, αλλά πρέπει να έχουμε και τον ανάλογο στόχο. Και τώρα απλά φαίνεται το ότι η αντιμετώπιση του καρκίνου του πνεύμονα, του μη μικροκυταρικού καρκίνου του πνεύμονα έχει αλλάξει. Υπάρχουν αρκετά γονίδια που έχουμε αναγνωρίσει και έχουμε αναγνωρίσει και ποιο είναι το κατάλληλο φάρμακο πλέον το οποίο μπορούμε να χορηγήσουμε. Και ο χάρτης διαμορφώνεται έτσι και βλέπουμε ότι με τη χορήγηση μόνο αυτών των φαρμάκων ότι έχουμε πετύχει και καλό PFS σε αυτούς τους ασθενείς και καλή ανταπόκριση και καλές ανταποκρίσεις όσον αφορά τη συνολική επιβίωση σε ορισμένες από αυτούς. Τώρα, όσον αφορά τους βιοδείκτες, ο μόνο αναγνωρισμένος και καλά αξιολογημένος που προοπτικά έχει αξιολογηθεί είναι το PD-L1. Παρόλο που δεν είναι ο τέλειος βιοδείκτης, γιατί πολλές φορές έχουμε ασθενείς οι οποίοι τον εκφράζουν και δεν πάνε καλά και ασθενείς που έχουν πολύ χαμηλό PD-L1 ή αρνητικό, οι οποίοι και με την χορήγηση της ανισοθεραπείας φαίνεται ότι πάνε καλά. Οπότε το PD-L1 αυτή τη στιγμή είναι ο μόνος αναγνωρισμένος βιοδείκτης όσον αφορά τον καρκίνο του πνεύμονα και αφορά την ανοσοθεραπεία. Και εδώ βασικά θα μπορούσα να κλείσω την παρουσίαση, γιατί αυτή τη στιγμή, όποιες κατευθυντήριες οδηγίες και αν πάρετε, είτε τις ευρωπαϊκές είτε τις αμερικάνικες που αφορούν τους βιοδείκτες και την ακτινοθεραπεία, και ειδικά στον καρκίνο του πνεύμονα, δεν υπάρχει κάποιος αναγνωρισμένος βιοδείκτης, ο οποίος να έχει αξιολογηθεί και να έχει δώσει κάποια και να κατευθύνει κάπου μια θεραπευτική απόφαση ότι αν θα δώσουμε ή δεν θα δώσουμε ακτινοθεραπεία, ο ασθενής θα ωφεληθεί σε συνδυασμό με οποιαδήποτε άλλη αντινεοπλασματική θεραπεία. Και για να μην σας το μαυρίσω τελείως, υπάρχουν όμως πράγματα τα οποία έχουμε εξετάσει και έχουμε κάποια κατεύθυνση στο πού πάει και το τι μπορεί να μας βοηθήσει. Έχουμε γονιδιακούς βιοδείκτες στον καρκίνο του πνεύμονα, έχουμε το Radio Sensitivity Index, τον δείκτη ακτινοευαισθησίας, ο οποίος είναι ένα πάνελ 10 γονιδίων, ο οποίος προσπαθεί να δει εάν ένας όγκος είναι ακτινοευαίσθητος και όχι. Σε αυτό το πάνελ έχουν μελετηθεί 10 γονίδια, τα οποία έχουν να κάνουν με τον κυταρικό κύκλο, με την απόπτωση και με την ανοσοαπόκριση και την φλεγμονή. Έχουμε κάποια δεδομένα, τα οποία έχουμε σε πρεκλινικά δεδομένα, τα οποία δείχνουν κάποια αποτελέσματα. Μέσα σε αυτά έχουμε και την κλινική συσχέτιση και έχουμε αναγνωρίσει ότι ο δείκτης, το CDK1, έχει χαρακτηριστεί ότι είναι πιθανό να είναι ένας δείκτης ο οποίος θα είναι άντοχος στη θεραπεία, είτε με την ακτινοθεραπεία είτε τη θεραπεία με πλατίνα. Και το RCA έχει να κάνει με το δείκτη ανταπόκριση. Οπότε ενδεικτικά θα μπορούσαμε να το βάλουμε στην κάθε μέρα πράξη, θα μπορούσαμε να αναγνωρίσουμε και να κάνουμε πιο personalized την ακτινοθεραπεία όσον αφορά τη δόση, το σχήμα και το fractionation. Παρ' όλα αυτά δεν έχει μελετηθεί προοπτικά. Περιμένουμε κάποιες μελέτες να δώσουν κάποια αποτελέσματα, μικρές μελέτες, αλλά τίποτα δεν έχει ακόμα γίνει validate. Και από τα πολυγονιδιακά πάνελ που είναι το 10 γονιδίων υπάρχουν και έχουν μελετήσει και μόνο γονιδιακές μεταλλάξεις. Συγκεκριμένα είναι γονίδια στην επιδιόρθωση του DNA και από αυτά είναι οι πολυμορφισμοί του ERCC1 και 2 που είναι στο NER μονοπάτι, τα οποία έχουμε δει ότι έχουμε κάποιες πρεκλινικά δεδομένα που οι παράγοντες αυτοί, οι πολυμορφισμοί, σχετίζονται με την ακτινοευαισθησία και την αντίσταση στην πλατίνα.
Και αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας είναι το ότι υπάρχουν κάποια δεδομένα από την μελέτη της RTOG 0617. Είναι τυχεοποιημένη μελέτη φάσης 3, η οποία συνέκρινε δύο ακτινοθεραπευτικά σχήματα στον καρκίνο του πνεύμονα, τα 60 γκρέι με την κλιμάκωση της δόσης στα 74, η οποία πήρε τα στοιχεία από τους ασθενείς αυτούς και τους κατηγοροποίησε σε δύο κατηγορίες: τους ακτινοενθεκτικούς, αυτούς που εξέφραζαν τους πολυμορφισμούς του ERCC1 και 2, και τους χαρακτήρισε ως ακτινοάντοχους, και τον υπόλοιπο πληθυσμό το χαρακτήρισε ως ακτινοευαίσθητο. Και αυτό που έδειξε ότι υπήρχε διαφορά. Οι ασθενείς που λάβαν 60 γκρέι και δεν εξέφραζαν αυτούς τους πολυμορφισμούς πήγαιναν καλύτερα, ενώ οι ασθενείς που λάβανε 74 γκρέι και εξέφραζαν αυτούς τους πολυμορφισμούς πήγαιναν καλύτερα σε σχέση με τον υπόλοιπο πληθυσμό όσον αφορά τη συνολική επιβίωση. Άρα υπάρχουν κάποια δεδομένα που υποστηρίζουν ότι μπορούμε να πάμε προς την πιο στοχευμένη θεραπεία, δόση ακτινοθεραπείας, ανάλογα με το τι εκφράζουν αυτοί οι ασθενείς. Παρ' όλα αυτά τα data δεν έχουν γίνει validate σε προοπτικές μελέτες. Και πάμε για τις οδηγίες μεταλλάξεις στον καρκίνο του πνεύμονα, οι οποίες είναι στα πρώιμα στάδια, κυρίως είναι το EGFR, το KRAS και το ALK. Σε μεταστατικά στάδια είδαμε το ότι υπάρχουν πολύ περισσότερα και αντίστοιχα φάρμακα. Όσον αφορά τα στάδια που είναι για τη ριζική θεραπεία, έχουμε αναγνωρίσει το EGFR, που κανονικά συνήθως, εάν πάρουμε παλιά δεδομένα όπου βλέπαμε το EGFR, θεωρούσαμε ότι αυτοί οι όγκοι είναι και ακτινοάντοχοι. Τώρα βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα λίγο αλλάζουν. Έχουμε πρεκλινικά δεδομένα για το EGFR στο μη μικροκυταρικό καρκίνο πνεύμονα, με τα τελευταία δεδομένα να έχουν γίνει σε in vitro μελέτες, οι οποίες παρουσιάστηκαν στο Άστρο του 2024, που έδειξε το ότι όταν ακτινοβολήσαμε κύτταρα τα οποία ήταν θετικοί για την EGFR μετάλλαξη, είχαν περισσότερες βλάβες στη διπλή έλικα του DNA μέσα στο 24ωρο από τις σειρές που ήταν αρνητικές για τη μετάλλαξη. Και πάμε σε ανοσολογικούς βιοδείκτες. Ξέρουμε το ότι η ακτινοθεραπεία, ο θάνατος από την ακτινοθεραπεία είναι αρκετά ανοσογόνος και προκαλεί διάφορους μηχανισμούς που έχουν anti-tumor ανοσοκαταστολή. Πολύπλοκοι μηχανισμοί οι οποίοι περιπλέκονται μεταξύ τους. Αυτή τη στιγμή, ακόμα και τώρα που μιλάμε για το θάνατο ο οποίος προέρχεται από την ακτινοθεραπεία, δεν έχουμε πλήρως αναγνωρίσει όλους τους μηχανισμούς και απλώς επελέκονται όλοι αυτοί οι μηχανισμοί μέχρι και τώρα μεταξύ τους. Αυτό που ξέρουμε όμως σίγουρα είναι το ότι το μικροπεριβάλλον του όγκου συνήθως είναι ανοσοκατασταλτικό. Και φαίνεται το ότι επηρεάζει την ανοσοαπόκριση, ιδιαίτερα με το PD-1 και το PD-L1. Αυτό έχει αποτέλεσμα το ότι όταν έχουμε έκφραση του PD-L1, βλέπουμε το ότι έχουμε δει το ότι έχουμε πιο άσχημη επιβίωση μετά από την ακτινοθεραπεία. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν γίνεται ακτινοθεραπεία, έχουμε δει το ότι προκαλεί αύξηση των κυκλοφορούντων κυττάρων, όπως είναι του CD8 tough cells, οι οποίοι όταν βρίσκουμε το ότι μετά την ακτινοθεραπεία που προκαλεί μεγάλη έκρησή τους, μετά την ανοσοαπόκρισή τους, βλέπουμε ότι έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Επίσης, το υψηλό φορτίο μεταλλάξεων στον όγκο, και αυτό έχει συσχετιστεί με καλύτερο outcome μετά την ακτινοθεραπεία. Η επίδραση όμως της ακτινοθεραπείας σε έναν όγκο δεν είναι μια στατική κατάσταση. Έχουμε δει το ότι παρόλο όλους τους μηχανισμούς που αναγνωρίσουμε και δεν έχουμε αναγνωρίσει, και ότι υπάρχουν μηχανισμοί οι οποίοι προκαλούν ακτινοευαισθησία και άλλοι που είναι ακτινοάντοχοι, έχουμε δει το ότι κατά τη διάρκεια της ακτινοβολίας, όταν ακτινοβολείται κάτι, έχουμε αύξηση του PD-L1. Παρ' όλα αυτά όμως, όλα αυτά εμπλέκονται μεταξύ τους, οπότε σαφή εικόνα για το τι μπορούμε και προς τα πού μπορούμε να χειριστούμε τα πράγματα δεν έχουμε.
Όσον αφορά τώρα την ακτινοθεραπεία και την ανοσοθεραπεία, στον καρκίνο του πνεύμονα έχουμε τη μελέτη Pacific, η οποία είναι η πρώτη μελέτη που έχει βάλει στο θεραπευτικό πλαίσιο τη χημειοακτινοθεραπεία σε καρκίνους οι οποίοι είναι ανεγχείρητοι του καρκίνου πνεύμονα στάδιο 3, η οποία είναι το standard of care, η οποία συνέκρινε αν οι ασθενείς θα πάρουν πλασίμπο ή θα πάρουν το durvalumab 2/1. Θετική μελέτη, αυτή είναι οι ασθενείς οι οποίοι, τα χαρακτηριστικά των ασθενών, τα γνωρίζετε όλοι. Θετική μελέτη ως προς τη συνολική επιβίωση και θετική μελέτη η οποία μετά για να πάρει έγκριση στο φάρμακο έγινε και από ανεξάρτητη τυχαία ανταπόκριση και εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματά τους ότι εξακολουθούν να είναι θετικά. Αυτό που κατάφερε η μελέτη και άλλαξε τελείως την θεραπεία για τον μη μικροκυταρικό καρκίνο πνεύμονα τον ανεχείρητο στα 2-3 είναι ότι αυτή τη στιγμή σε αυτούς τους ασθενείς, το 66% των ασθενών οι οποίοι θα λάβουν το συνδυασμό χημειοακτινοθεραπείας με νουρβάλμαμπ είναι ζωντανοί στην πενταετία. Και αν πάμε λίγο να δούμε πότε ξεκινήσανε οι ασθενείς στη μελέτη την Pacific, την πρώτη Pacific, την ανοσοθεραπεία. Αν είδατε πιο πριν στη διαφάνεια, οι ασθενείς τυχεοποιούνται και ξεκινάνε το ντουρβάλμα έχουν ένα εύρος 1 με 42 ημέρες. Και αυτού του ασθενείς που αν δούμε στο forest plot βλέπουμε ότι εδώ πέρα οι ασθενείς που θεωρητικά μάλλον πρέπει να πηγαίνουν καλύτερα, όλοι οι ασθενείς πήγανε καλύτερα, είναι υπέρ του Durvalumab, αλλά φαίνεται ότι οι ασθενείς που πάνε καλύτερα είναι αυτοί που έχουν ξεκινήσει το Durvalumab μέσα και στις 14 μέρες από το πέρας της χημειοακτινοθεραπείας. Και μετά την Pacific έχουμε αποτελέσματα για το πώς μπορεί να χορηγηθεί και πού μπορεί να επηρεαστεί η χρήση του Durvalumab και στις πόσες μέρες είναι ιδανικά να ξεκινήσει μετά την ακτινοθεραπεία ή ανοσοθεραπεία. Και αυτό που βλέπουμε το ότι όλοι οι ασθενείς έχουν όφελος αν ξεκινήσουν την ακτινοθεραπεία, αλλά φαίνεται ότι οι ασθενείς όσο πιο νωρίς την ξεκινάνε, την ακτινοθεραπεία τόσο καλύτερα πηγαίνουν. Και όσον αφορά πάλι από τη μελέτη την Pacific, είδαμε το ότι αν φέρω τη διαφάνεια ξανά πίσω, θα δείτε ότι οι ασθενείς που είχαν EGFR μεταλλάξεις δεν φαίνεται να πηγαίνουν καθόλου καλά από την χορήγηση της ανοσοθεραπείας μετά. Οπότε υπάρχει ένα κενό εκεί πέρα που έχουμε αναγνωρίσει και αυτή είναι η post-hoc ανάλυση που έδειξε ότι οι ασθενείς που πήραν durvalumab ή το placebo και είχαν EGFR μετάλλαξη δεν υπήρχε καμία διαφορά, στατιστικά σημαντική διαφορά ως προς το PFS. Το κενό αυτό ήρθε να καλύψει η Λόρα, μελέτη φάσης 3, η οποία τυχεοποιεί τους ασθενείς είτε στο standard of care, είτε μετά αντί είτε placebo, είτε μετά να συνεχίσουν τη θεραπεία με την osimertinib, που είναι τρίτης γενιάς TKI που στοχεύει την EGFR μετάλλαξη. Μελέτη η οποία ήταν θετική, βλέπουμε ένα median follow-up, ένα median PFS το οποίο να είναι 22 στο σκέλος του osimertinib, έναν 5,6 μήνες στο placebo και παρόλο που στην πλειοψηφία του ήταν ασιατικής καταγωγής και οι περισσότεροι πήραν χημειοθεραπεία ταυτόχρονα, χημειοάκτινο ταυτόχρονα και όχι διαδοχικά. Θετική μελέτη ως το progression-free survival και ως προς την ανεξάρτητη αρχή πάλι το progression-free survival ήταν θετικό. Αυτό που θα πρέπει να σταθούμε εδώ πέρα είναι ότι οι ασθενείς αυτοί είχαν ανταπόκριση, ήταν θετικά υπέρ του osimertinib ανεξάρτητα από την ανταπόκριση που είχαν από την χημειοακτινοθεραπεία. Φέρεται ότι και στο partial response και στο stable disease είχαν καλή ανταπόκριση. Όσον αφορά τις απομακρυσμένες μεταστάσεις είχαν όφελος, αλλά βλέπουμε εδώ πέρα και ως προς το local control να έχουν καλές ανταποκρίσεις σε σχέση με το placebo. Οπότε τα δεδομένα πλέον για τον καρκίνο του πνεύμονα στο στάδιο 3, το ανεχείρητο 3α, 3β και 3c, φαίνεται ότι έχουν αλλάξει. Ο ασθενής πηγαίνουν χημειοακτινοθεραπεία και consolidation θεραπεία με durvalumab, εκτός εάν έχουν EGFR μεταλλάξεις, οι οποίοι παίρνουν πλέον το osimertinib. Τι γίνεται μετά τα TKIs, είναι γνωστό το ότι μετά από κάποιο διάστημα αρχίζει και γίνεται ακτιαντοχή στα TKIs, είναι γνωστό και τι μπορούμε να κάνουμε μετά. Βλέπουμε από όλα αυτά που έχουμε δει το ότι υπάρχει μια συνέργεια μεταξύ τη χορήγηση TKIs και της ακτινοθεραπείας με το osimertinib στη συγκεκριμένη μελέτη να δρά κυρίως σαν ακτινοευαισθητοποιό
σαν ακτινοβιστοποιός παράγοντας. Και έχουμε κάποια κλινικά δεδομένα, η οποία όσα αφορούν την συγχορήγηση και αν θα μπορούσαμε να χορηγήσουμε και αν θα ωφεληθούμε από το να χορηγήσουμε σε ασθενείς με εγκεφαλομετάλλαξη ακτινοθεραπεία στην ομάδα της ολογοπροοδεύουσας νόσους. Αυτή είναι μια μελέτη από την Ελβετία, η οποία είδε το ότι ένα 15 με 47% των ασθενών προχωράνε μετά από τη χορήγηση του συνέρτιμπη, προχωράνε σε αυτό που λέμε oligопроgressive νόσο. Και από αυτούς το 37% ενδεχομένως είναι κατάλληλος για να λάβει τοπική θεραπεία, μετάσταση directed therapy ή locally ablative therapy, είτε στερεοταξία, ό,τι αυτό μπορεί να δοθεί. Και ο κύριος Γεωργακόπουλος το 2024 δημοσίευσε ένα πολύ καλό review, το οποίο συζητάει αυτό το θέμα, αναπτύσσει αυτό το θέμα, και βλέπουμε το ότι αυτό που μπορούμε να πετύχουμε κάνοντας μία τοπική θεραπεία στην οligοπροοδεύουσα νόσο είναι το ότι μπορούμε να καθυστερήσουμε τη χορήγηση άλλης γραμμής, γιατί συνεχίζει ο ασθενής με το συγκεκριμένο TKI που έχουν ανταποκριθεί όλες οι βλάβες, και οι βλάβες που δεν έχουν ανταποκριθεί γίνεται κάποια μορφή τοπικής θεραπείας, κυρίως στερεοταξίας, και βλέπουμε το ότι παραμένει στο ίδιο φάρμακο, στο ίδιο TKI για 6 με 14 μήνες και αλλάζει αργότερα. Και πάμε λίγο στους ασθενείς που έχουν EGFR μετάλλαξη, και μεγάλος λόγος έχει γίνει και τις ασθενείς που έχουν ταυτόχρονα και εγκεφαλικές μεταστάσεις. Αυτή είναι μια αναδρομική μελέτη με το χαρακτηριστικό ακρονίμιο TURBO, η οποία σε ασθενείς που είχαν μεταλλάξεις κοίταξε να δει αν θα ήταν καλύτερα να χορηγήσουμε στερεοταξία upfront πριν οποιαδήποτε θεραπεία, ή να μην κάνουμε τίποτα, να συνεχίσουν μόνο με το TKI. Και αυτό που είδαμε, παρόλο που στη συνολική επιβίωση δεν υπήρχε διαφορά, αν προχωρήσουμε σε περαιτέρω ανάλυση, είδαμε το ότι όσον αφορά το progression στο κεντρικό νευρικό, οι ασθενείς πηγαίνανε καλύτερα όταν χορηγούταν κάποια μορφή ακτινοθεραπείας και τη συγκεκριμένα στερεοταξία, στη συγκεκριμένη περίπτωση, στις βλάβες που ήταν 1/100 και πάνω. Βλέπουμε ότι υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά. Άρα, φαίνεται ότι υπάρχει συνέργεια μεταξύ των TKIs και της ακτινοθεραπείας. Οι όγκοι αυτοί που θεωρητικά είναι ακτινοάντοχοι φαίνεται να ανταποκρίνονται, οπότε αυτός ο συνδυασμός, ότι οι βλάβες αυτές, το ότι τα TKIs έχουν ένα είδος ακτινοευαισθησίας, φαίνεται να επαληθεύεται από τα δεδομένα από αυτή τη μελέτη. Και φέτος, στο ΕΣΜΟ νομίζω, στο περσινό ΕΣΜΟ βγήκε αυτή η μελέτη, η οποία είναι κινέζικη μελέτη, αφορά δηλαδή ένα πολύ συγκεκριμένο target group ασθενείς, και το Icotinib είναι ένα τρίτης γενιάς TKI, το οποίο υπάρχει στην συγκεκριμένη περιοχή, η οποία κοίταξε να δει εάν μπορούμε να χορηγήσουμε μαζί με το TKI ακτινοθεραπεία τόσο στην πρωτοπαθή νόσο αλλά και στο μεσοθωράκιο. Και είδαμε ότι όσον αφορά το PFS και το OS, σε αυτή τη συγκεκριμένη ομάδα ασθενών φαίνεται ότι έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Άρα υπάρχει μια συνέργεια. Αυτό αναμένεται βέβαια να δούμε αν αυτό ισχύει και στον μη ασιατικό πληθυσμό. Υπάρχουν μελέτες που τρέχουν αυτή τη στιγμή και στο πλαίσιο της χορήγησης TKIs με ακτινοθεραπεία, είτε στο πλαίσιο της ριζικής θεραπείας όπως είναι η στέρεο, είτε στο πλαίσιο για palliative σκοπό με ακτινοθεραπεία. Και κλείνοντας, υπάρχουν και άλλοι βιοδείκτες οι οποίοι υπάρχουν και μελετώνται αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν πρωτοαιμικοί και αιματογονωμιακοί biomarkers, όπως είναι πρωτεΐνες και ένζημα. Συγκεκριμένα υπάρχει μελέτη που αναφέρεται στο PARP, όπως σας είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές παραπάνω, είναι η μελέτη Concord. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες έχουν να κάνουν με το circulating tumor DNA, με το circulating tumor cell, αρκετά
ακριβές μελέτες για να μπορέσουν να πραγματοποιηθούν. Αυτή τη στιγμή όμως δεν έχουν δώσει κάποια σαφή αποτελέσματα. Υπάρχουν τα radiomimics, τα οποία έχουν να κάνουν με απεικονιστικούς biomarkers, τα οποία προχωράνε και συγκεκριμένα στον καρκίνο κεφαλής τραχύλου έχουμε το μίσο, που είναι ένας βιοδείκτης υποξίας και μπορούμε να στοχεύσουμε αυτές τις περιοχές με μεγαλύτερη δόση. Κάτι αντίστοιχο προσπαθεί να αναγνωριστεί και στον πνεύμονα και υπάρχουν και βιοδείκτες οι οποίοι προσπαθούν να αναγνωρίσουν την τοξικότητα μετά ακτινοθεραπεία. Τίποτα από όλα αυτά όμως αυτή τη στιγμή δεν έχει αξιολογηθεί ή μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή τη στιγμή στον καρκίνο του πνεύμονα περαιτέρω. Όλα είναι σε στάδιο μελετών και προκλινικών μελετών, αρκετά από αυτά. Ευχαριστώ πολύ και αν έχετε κάποια ερώτηση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική σου εισήγηση, αγαπητή Άντα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις από το κρατήριο. Λοιπόν, εγώ ένα πολύ μικρό σχόλιο, υπόθηκε και από την κυρία Κουλουμιτζοπούλου. Γενικά, ένας προβλεπτικός βιοδείκτης είναι οποιοδήποτε παράγοντας, είτε αυτό είναι πρωτεϊνικό μόριο, είτε είναι κάποια μετάλλαξη, που θα μας βοηθήσει στο να πάρουμε σωστή θεραπευτική απόφαση για τον ασθενή μας. Με την ευρύτερη επομένως έννοια του όρου, και η μετάλλαξη του EGFR είναι ξεκάθαρα ένας προβλεπτικός βιοδείκτης. Και αυτό γιατί το λέω? Γιατί όταν θα υπάρχει μετάλλαξη του EGFR, και για παράδειγμα θα έχουμε ένα ασθενή στο ογκολογικό συμβούλιο, ο οποίος θα είναι στάδιο 3, θα είναι οριακά χειρουργήσιμος, όταν στο τραπέζι θα τεθεί το θέμα της πενιχυρητικής χημειονοσοθεραπείας, μπορούμε κάλλιστα να υποστηρίξουμε ότι τα δεδομένα της μελέτης LORA είναι εξαιρετικά, και επομένως ο ασθενής θα έχει και θα είναι μια τέλεια θεραπευτική επιλογή για τον ασθενή μας, και η χημειοακτινοθεραπεία και εν συνεχεία η χορήγηση των TKIs. Και ειδικά για τις μεταλλάξεις του EGFR, όπως πολύ σωστά μας είπε η κυρία Κουλουμιτζοπούλου, υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα και ο όγκος των δεδομένων που προκύπτει είναι τεράστιος κυριολεκτικά, και πιστεύω ότι στο μέλλον θα προκύψουν και άλλα καινούργια δεδομένα, που πραγματικά η μετάλλαξη του EGFR θα είναι μια παράμετρος που θα μας βοηθάει στη θεραπευτική απόφαση, και ο ασθενής αυτός θα υποβάλλεται και σε ακτινοθεραπεία. Λοιπόν, αγαπητοί Άντα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και να περάσουμε, γιατί είμαστε έχει περάσει λίγο η ώρα. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα στον κύριο Μαραβέλη, τον αγαπητό φίλο, να μας μιλήσει συγκεκριμένα πλέον για βιοδείκτες που έχουν χρησιμοποιηθεί αμιγώς στην ακτινοθεραπεία. Η έρευνα για δικούς μας ακτινοθεραπευτικούς σε εισαγωγικά βιοδείκτες έχει ξεκινήσει εδώ και δεκαετίες. Υπόθηκε και στις εξαιρετικές προηγούμενες εισηγήσεις, όπως παράδειγμα ο δείκτης ακτινοευαισθησίας, αυτή η γονιδιακή υπογραφή, ότι έχει χρησιμοποιηθεί, υπάρχουν δεδομένα. Δυστυχώς, εξ όσων γνωρίζω, θα μας πει καλύτερα ο κ. Μαραβέλης, δεν έχουν ακόμα κλινική εφαρμογή. Πάμε να δούμε αν περιμένουμε κάτι καινούριο από τις μελέτες που τρέχουν, και που θα μπορέσουμε να υιοθετήσουμε και στην ακτινοθεραπεία με δικούς μας αμιγώς βιοδείκτες. Αγαπητέ Γιώργο, σε ακούμε. Γεια σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δεν ξέρω αν έχουμε αρκετό χρόνο. Μάλλον έχουμε περάσει και τον χρόνο, έτσι δεν είναι, κύριε Πρόεδρε? Αγαπητέ Γιώργο, έχουμε όσο χρόνο θες εσύ. Οπότε εγώ θα πω για τους βιοδείκτες στην ακτινοθεραπεία και το πού βρισκόμαστε σήμερα. Και εννοείται ότι οι συνάδελφοι, οι εξαιρετικοί συνάδελφοι, έχουν πει αρκετά πράγματα, τα οποία εντάξει, ίσως καλύπτουν πολλά από αυτά που θέλω να πω και εγώ. Αλλά αυτό που πραγματικά θα ήθελα να πω είναι αυτό που είπες και εσύ, Γιάννη, ότι οι βιοδείκτες στην ακτινοθεραπεία είναι μια καινούρια, σε εισαγωγικά τεχνολογία, μια καινούρια πρακτική, μια πρακτική που μας οδηγούν σε βιολογικά καθοδηγούμενη ακτινοθεραπεία. Είναι στην αρχή. Πολλά από όλα αυτά που ακούμε, τα είπε και η κυρία Κουλουμιτζοπούλου, δεν είναι validated. Είναι προγνωστικοί μόνο δείκτες, δεν είναι προβλεπτικοί όμως ακόμα, γιατί δεν έχουν πιστοποιηθεί σε μελέτες φάσης 3. Οπότε δεν έχουν πρακτικά κανένα αντίκτυπο στην καθημερινή μας πράξη αυτή τη στιγμή, αλλά καλό είναι να ξέρουμε πάνω κάτω πού βρισκόμαστε σήμερα, γιατί η επόμενη γενιά ακτινοθεραπευτών, πιθανώς και προς το τέλος της δικιάς μας καριέρας, κάποια από αυτά τα στοιχεία, κάποιους από αυτούς τους βιοδείκτες, σίγουρα θα τους χρησιμοποιούμε για εξατομικευμένη ακτινοθεραπεία.
κυρίως όσο αφορά τη δόση, αλλά και γενικότερα στην συνολικότερη προσέγγιση ογκολογική του ασθενούς, σε συνδυασμούς δηλαδή με συστηματικές θεραπείες. Οπότε, γιατί βιοδείκτες και γιατί βιοδείκτες στην ακτινοθεραπεία? Η γνωστή φράση ότι 50% των ασθενών κάποια στιγμή ογκολογικών θα χρειαστούν ακτινοθεραπεία. Εμείς έχουμε μελέτες, δίνουμε βάση αυτών των μελετών μία δόση και έχουμε τις καμπύλες TCP και NTCP, οι οποίες προβλέπουν βάσει αυτής της δόσης και έτσι τη δίνουμε, τι βιολογικό αποτέλεσμα θα έχουμε στον όγκο σε σχέση με τις παρενέργειες οι οποίες θα υπάρξουν. Οπότε η παρενέργεια στην πραγματικότητα είναι αυτός ο παράγοντας, γιατί η μία καμπύλη συμπαρασύρει την άλλη, κλείνει το θεραπευτικό παράθυρο όσο αυξάνουμε τη δόση, και αυτό που μας σταματάει στο να δίνουμε πραγματικά μερικές φορές κυταροκτόνες δόσεις. Όχι σε όλες τις περιπτώσεις, γιατί η σημερινή τεχνολογία μας έχει βοηθήσει αυτές τις δύο καμπύλες να τις αποθήσουμε τη μία από την άλλη. Μιλάμε για καινούργιες τεχνικές που όλοι γνωρίζουμε και έχουμε μιλήσει στα συνέδριά μας. VMAT, στερεοταξία, CBCT καθημερινό και πολλά άλλα πράγματα. Οπότε αυτές οι δύο καμπύλες είναι αυτές που μας λένε ποια είναι η δόση που μπορούμε να δώσουμε χωρίς να έχουμε κάποιο πρόβλημα βάσει των μελετών σε έναν ασθενή. Οπότε τα 60 γκρέι παραδείγματος χάρη για τον καρκίνο του πνεύμονα είναι 60 γκρέι για όλους τους ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα. Τώρα οι βιοδείκτες ήρθαν για να έρχονται, γιατί δεν έχουν έρθει ακόμα, για να διευρύνουν αυτό το παράθυρο, να διευρύνουν το παράθυρο μεταξύ TCP, να το πάει δηλαδή προς τα αριστερά το σχήμα, το NTCP προς τα δεξιά, να μεγαλώσει το παράθυρο για να μπορούμε να έχουμε και καλύτερο έλεγχο και λιγότερες παρενέργειες. Οι παρενέργειες, και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε αυτό, έχουν μεγάλη επίπτωση ακόμα και στην συνολική επιβίωση ενός ογκολογικού ασθενούς. Οπότε οι βιοδείκτες ήρθαν ή θέλουν ή προσδοκούν να κάνουν πραγματικά αυτό το όραμά μας πραγματικότητα. Πρέπει να πούμε ότι δύο ασθενείς με ακριβώς τον ίδιο ιστολογικό τύπο και σχεδόν τα πανομοιότυπα χαρακτηριστικά έχουν διαφορετικό TCP, διαφορετικό NTCP, και αυτό είναι ξεχωριστό για τον κάθε άνθρωπο, ακόμα και για την ίδια δόση που χορηγούμε σε αυτούς τους ασθενείς. Αλλιώς θα αντιδράσει ο όγκος και οι φυσιολογικοί περιβάλλοντες για μια συγκεκριμένη δόση στον έναν ασθενή και αλλιώς στον άλλον. Οπότε οι βιοδείκτες παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο εδώ. Φανταστείτε να μπορούσαμε να ξέρουμε βάσει των βιοδείκτων πού βρίσκονται αυτές οι καμπύλες πριν αρχίσουμε τη θεραπεία. Ποια είναι δηλαδή η σχετική τους θέση και ποιο είναι το θεραπευτικό παράθυρο. Αυτό θα μας βοηθούσε να κάνουμε πολλά πράγματα. Να τροποποιήσουμε τη δόση, να αυξήσουμε ή να μειώσουμε τη δόση ανάλογα την αποτελεσματικότητα που θα είχαμε στον όγκο ή στους φυσιολογικούς ιστούς. Οπότε οι βιοδείκτες θα παίξουν αυτό το ρόλο στην πραγματικότητα. Κάθε ασθενής τη δικιά του δόση, γνωρίζοντας από την αρχή πού βρίσκονται η σχέση μεταξύ θεραπευτικού αποτελέσματος και πιθανών παρενεργειών. Η θεραπεία μας θα προσαρμόζεται πάνω σε αυτά τα δύο. Οπότε, όταν μιλάμε για βιοδείκτες, στην πραγματικότητα μιλάμε για βιοδείκτες ακτινοευαισθησίας. Από τη μια πλευρά, ακτινοευαισθησίας των φυσιολογικών ιστών και βιοδείκτες ακτινοευαισθησίας του ίδιου του όγκου. Φυσικά η ακτινοευαισθησία του όγκου είναι συνιστός πολλών παραγόντων. Των κλασικών νερ της ραδιοβιολογίας που είπαμε σε προηγούμενο μάθημα και ακούσαμε, αλλά και πολλών άλλων παραγόντων που όλο και πιο πολύ
βάζουν και άλλα αέρια στην ραδιοβιολογία μας σίγουρα, αλλά μπορούμε να τα συμπτύξουμε σε παράγοντες γενετικούς, μεταβολικούς, ανοσολογικούς και ιδίους παράγοντες των κυτάρων που λέγονται radiogenomics. Οπότε όλα αυτά καθορίζουν την ραδιοευαισθησία και από τις δύο πλευρές, και από τον όγκο και από τον ασθενή και τη σχέση μεταξύ τους. Οπότε αυτοί οι βιοδείκτες δυστυχώς ακόμα βρίσκονται σε στάδιο που δεν μπορούν να εφαρμοστούν στην κλινική μας πράξη. Όπως όλη την ογκολογία, και εδώ απαιτείται αυστηρή επικύρωση όταν θα εφαρμόσουμε τέτοιους δείκτες. Εσωτερική, εξωτερική, προοπτική σε μελέτες. Και πρέπει να πούμε ότι το προγνωστικός δείκτης, όπως είναι αυτοί οι δείκτες σήμερα, δεν είναι και προβλεπτικός. Δεν αλλάζει το αποτέλεσμα της θεραπείας. Κάποιοι από αυτούς όμως είναι λίγο κοντά στο να φτάσουν σε αυτό το αποτέλεσμα και οι προηγούμενοι συνάδελφοι μας το ανέδειξαν σε κάποιες διαφάνειες. Θα αρχίσω βέβαια πρώτα με τους βιοδείκτες που αφορούν τον ίδιο τον όγκο και μετά θα πάω στους φυσιολογικούς ιστούς. Αλλά γενικά πρέπει να πω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 17 συνολικά περίπου υπογραφές και πολλούς δείκτες. Οι δείκτες αυτοί αφορούν όλο το φάσμα, γονιδίωματική δηλαδή, επιγενετική, βιοδείκτες, ανοσολογικοί, απεικονιστικοί βιοδείκτες. Πρέπει να πω ότι οι κύριοι τρεις βιοδείκτες που εγώ θέλω να κρατήσουν σήμερα οι ειδικευόμενοι μας είναι για τον όγκο το RSI και το GAD, θα πω παρακάτω, και το RILA για τους φυσιολογικούς ιστούς, και αυτό θα το πω παρακάτω. Φυσικά όλοι αυτοί σε συμπεριληπτικά μοντέλα προσπαθούν να μπουν και μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, έτσι ώστε να μας δώσουν μια πιο καθαρή εικόνα από ότι ο καθένας βιοδείκτης από αυτούς μόνος. Δεν μπορεί μόνο ένας βιοδείκτης να μας πει όλη την αλήθεια. Μόνο συμπεριληπτικά μοντέλα στο μέλλον, και αυτό έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, θα μας βοηθήσουν σε μια πραγματικά εξατομικευμένη βιολογική ακτινοθεραπεία και ογκολογία. Είπα ότι υπάρχουν περίπου 17 από αυτές τις τεχνολογίες βιοδεικτών. Λίγες στην πραγματικότητα έχουν επιβεβαιωθεί βιολογικά και λίγο περισσότερες κλινικά. Αλλά δεν είναι σημαντικός πραγματικά ο αριθμός τους. Φυσικά έχουμε πολλές μελέτες, κυρίως φάσης 2, πολύ λίγες φάσεις 3, για να πιστοποιηθούν και να περάσουν πλέον στην κλινική πράξη. Και λέγοντας όλα αυτά, θα περάσω στον πρώτο δείκτη, που ήδη και οι δύο συνάδελφοι τον έχουν αναφέρει, και είναι ο Radio Sensitivity Index, που είναι αυτά τα 10 γονίδια, 3 τα οποία αφορούν την απόπτωση και 3 που είναι προαποπτωτικά και 7 γονίδια που είναι αντιαποπτωτικά. Ο συνδυασμός αυτών των γονιδίων βγάζουν ένα σκορ, το οποίο είναι ένας μαθηματικός τύπος, για να μην σας κουράζω, δεν τον έβαλα εδώ. Δεν είναι μεταλλάξεις γονιδίων, αλλά είναι expression αυτών των γονιδίων. Δηλαδή το πόσο ενεργά βρίσκονται στην γονιδιακή ανάλυση. Χαμηλός δείκτης RSI πάει να πει ότι υπάρχει μεγαλύτερη ακτινοευαισθησία για τον όγκο. Μιλάμε πάντοτε για τον όγκο. Έχουμε κάποιες αναδρομικές μελέτες που κάνουν validation σε αυτόν το δείκτη και πολλές προοπτικές βρίσκονται ήδη στο δρόμο της πιστοποίησης, κυρίως για το μαστό, αλλά και για άλλους όγκους που δεν χρειάζεται να αναλύσουμε αυτή τη στιγμή. Σημαντικός δείκτης. Ένας από τους πιο σημαντικούς δείκτες, γιατί τι μπορεί να μας πει, κάνει escalation ή descalation της δόσης.
Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε σαν μια πρώτη προσέγγιση στην ακτινοθεραπευτική μας πράξη. Να οι μελέτες όλες αυτές που έχουμε. Βλέπετε εδώ 8.000 ασθενείς, στο μαστό και την προοπτική μελέτη. Θα δούμε αρκετά πράγματα όσο αφορά τον δείκτη RSI. Παρόλα αυτά είναι σε στάδιο επικύρωσης επίπεδου 2, δεν είναι επίπεδου 1. Δεν έχει μπει στην κλινική πράξη, αλλά είπαμε ότι είναι κοντά. Τώρα το GARD. Είναι το GARD. Το GARD είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικός δείκτης. Στην πραγματικότητα είναι η εξέλιξη του RSI. Συνδυάζει το RSI με το linear quadratic μοντέλο, όπως φαίνεται εδώ στη διαφάνεια. Και τι κάνει? Προσπαθεί να υπολογίσει γενετικά, γενομικά στην πραγματικότητα, μια προσαρμοσμένη δόση για έναν συγκεκριμένο ασθενή, βάσει του RSI πάντοτε, των 10 γονιδίων που είπαμε πριν. Εδώ δηλαδή δεν μετράμε πόσα γκρέι δίνουμε με αυτό το δείκτη, αλλά πόσο είναι η βιολογική της επίδραση της συγκεκριμένης δόσης που δίνουμε πάνω στον όγκο. Φυσικά, όπως βλέπετε, ο δείκτης του RSI έχει, και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, έχει μπει μέσα στο γραμμικό στοιχείο του ΑΒ, στο α δηλαδή, που είναι ο απόλυτος δείκτης διπλής θράψης του DNA. Οπότε μας λέει πολύ καλύτερα, μας δηλώνει πολύ καλύτερα την ακτινοευαισθησία ενός όγκου. Και αυτό εδώ είναι επίπεδο 2, με πάρα πολλές μελέτες όπως βλέπετε. Κάποιους τους ανέφερε ο Παντελής, κάποιους τους ανέφερε και η Άντα. Θα δούμε πάρα πολλά πράγματα στο μέλλον με τον GARD. Πιστεύω ότι αυτός και ο RSI είναι οι δείκτες οι οποίοι θα μπουν πρώτοι όσο αφορά την ακτινοευαισθησία και τον υπολογισμό της ακριβούς βιολογικής δόσης για τον ασθενή, πρώτα σε κλινική εφαρμογή. Τώρα, περνάμε στο επόμενο, DNA repair και response και απάντηση. Γενικά πρέπει να πούμε ότι η ικανότητα της επιδιόρθωσης του DNA, αναφέρθηκαν πριν τα γονίδια ATN, το MRA11, το BRCA, μπορεί να καθορίζει την ίδια την ακτινοευαισθησία. Αυτά τα γονίδια που μελετούνται σε αυτούς τους βιοδείκτες είναι στην πραγματικότητα η βιολογική βάση πίσω από τους δύο προηγούμενους βιοδείκτες που σας είπα, το RSI και το GARD. Αυτοί οι βιοδείκτες της επιδιόρθωσης του DNA μπορούν να μας πούν αν κάποιος ασθενής, πέρα από το πόσο ακτινοευαίσθητος ή όχι είναι, να μας πούν πώς μπορούν να συνδυαστεί η δόση προσαρμοσμένη βιολογικά βάσει του GARD και του RSI, να συνδυαστούν και με παράγοντες ανάλογες της γενετικής διαταραχής, παραδείγματος χάρη PARP inhibitors. Προς τα εκεί κινείται η κατεύθυνση με αυτούς τους βιοδείκτες στην ακτινοθεραπεία. Πάρα πολλές μελέτες και εδώ. Δεν χρειάζεται, είναι πολλές και είναι και εξελισσόμενες. Τώρα, ας πούμε λίγο για τις επιγενετικές υπογραφές και το RISE. Οι επιγενετικές αυτές υπογραφές είναι βασισμένες στο messenger RNA και στο microRNA και ειδικά στη σχέση μεταξύ τους, στην κυκλοφορία πάντοτε του αίματος. Και σχετίζονται πολύ βασικά βάσει των μελετών με την ακτινοαντοχή, ειδικά αυτός ο λόγος. Πολύ πρώιμοι βιοδείκτες αυτοί εδώ, για να μας καθοδηγήσουν τις δόσεις, αλλά
μάλλον και αυτές θα μπουν σε multi-omic, ας το πούμε, μοντέλα, συμπεριληπτικά μοντέλα, για να μας χαρακτηρίσουν καλύτερα ποια πρέπει να είναι η ακριβής δόση που πρέπει να δίνουμε βιολογικά για να έχουμε πλήρη ανταπόκριση πάντα στον όγκο. Μιλάω ακόμα για τον όγκο. Τα epigenetics μιλάνε για ακτινοεπαισθησία στον όγκο. Ας πάμε στα επόμενα. Εννοείται η ανοσολογική κατάσταση, οι ανοσολογικοί δείκτες. Η κυρία Κοντζοπούλου είπε πάρα πολλά και πολύ σημαντικά δεδομένα. Εγώ να περιοριστώ λίγο και να πω ότι πραγματικά η ανοσολογική εικόνα και ειδικά τα TILS μπορούν να είναι ένας προβλεπτικός δείκτης, ειδικά της χημειοακτινοθεραπείας, όχι μόνο στον πνεύμονα, αλλά και σε πολλά άλλα όργανα, παραδείγματος χάρη στο head and neck, στο ορθό. Έχουμε το immunoscore, τη σχέση των ουδετεροφύλων προς τα λευκοκύτταρα, και αυτό είναι ένας σημαντικός προβλεπτικός δείκτης. Η λεμφοπενία μετά από ακτινοθεραπεία, και αυτός μπορεί να θεωρηθεί ένας προβλεπτικός δείκτης. Βλέπετε τον δείκτη Έντρικ στον καρκίνο του πνεύμονα, που μας λέει ότι αν ακτινοκολλήσουμε συγκεκριμένο όγκο που έχει συγκεκριμένη ροή και μειώσουμε τα κυκλοφορούντα λεμφοκύτταρα κάτω από ένα επίπεδο, τότε έχουμε χειρότερη ανταπόκριση. Και όλα αυτά είναι βιοδείκτες οι οποίοι και αυτοί, για να μην σας κουράζω πολύ, θα μπουν μέσα σε αυτά τα συμπεριληπτικά μοντέλα. Δεν μπορούν από μόνοι τους να μας πούν πάρα πολλά πράγματα για την ανταπόκριση του όγκου. Και τώρα ίσως ένα από τα πιο σπουδαία για μένα, γιατί αφορά και το μεταβολισμό, μιλάμε για το κυταρικό και μυτοχονδριακό στην πραγματικότητα μεταβολισμό και τους βιοδείκτες που μπορούμε να πάρουμε σε αυτό το επίπεδο, που μπορούν να μας καθορίσουν τη δόση που δίνουμε βάσει αυτών των που θα μπορούμε να δίνουμε βάσει αυτών των βιοδεικτών. Το μυτοχόνδριο πρέπει να πούμε ότι δεν είναι μόνο ένα εργοστάσιο ενέργειας, αλλά και βασικός ρυθμιστής της ακτινοευαισθησίας ή της ακτινοαντοχής. Όσο πιο ενεργό μεταβολικά είναι το μυτοχόνδριο, τόσο πιο ακτινοευαίσθητος είναι ο όγκος. Στην πραγματικότητα, εδώ βλέπετε το μηχανισμό. Το μυτοχόνδριο μετά από ακτινοβόληση παράγει ελεύθερες ρίζες οξυγόνου, αλλά ταυτόχρονα μέσω ενός ενζήμου του SOD, λόγω αυτών των ριζών, μπορεί να προστατεύσει τις δράσεις της ακτινοθεραπείας. Πολλά συζητούνται σε αυτό το επίπεδο και τι βιοδείκτες μπορούν να εξαχθούν. Priming μεταβολικό, adaptation μεταβολικό της δόσης της ακτινοθεραπείας, πολύ προχωρημένες έννοιες για να μιλήσουμε αυτή τη στιγμή. Πολύ σημαντικό είναι το imaging και τα radiomics, η απεικόνηση. Αυτή μπορεί να αποτυπώσει και τη βιολογία του όγκου, μάλλον με μια απεικονιστική, ας το πούμε έτσι, λογική βιοψίας. Όλα τα radiomics, το PET και οι υποξικές περιοχές, οι μαγνητικές, μπορούν να μας δείξουν μια ετερογένεια που μπορούν να καθοδηγήσουν την προσαρμογή της δόσης οι οποίοι έχουν εξανθεί από τους προηγούμενους βιοδείκτες, γιατί και αυτός εδώ ο βιοδείκτης είναι, αλλά πού πρέπει να εφαρμοστεί αυτή η βιολογικά προσαρμοσμένη δόση, σε ποια περιοχή του όγκου. Οπότε και αυτό εδώ θα μπει μέσα στα multi-omic μοντέλα, στα συμπεριληπτικά μοντέλα κάποια στιγμή.
Εδώ θα μιλάμε βέβαια όταν γίνει αυτό για πλήρη adaptation και στον όγκο, φυσικό adaptation και βιολογικό adaptation, αλλά είναι κάτι το οποίο και αυτό το αναμένουμε στο μέλλον. Οπότε όσο αφορά τώρα τους βιοδείκτες για τον όγκο αυτών καθ' αυτών, πρέπει να πω πολύ έτσι γρήγορα ότι το RSI και το GARD είναι ίσως οι πιο όριμοι δείκτες για εξατομικευμένη δόση. Δείχνουν την ακτινοευαισθησία και είναι η πιο καλή αυτή τη στιγμή και πιο κοντά στην κλινική εφαρμογή. Απεικονιστικοί δείκτες, μεταβολικοί δείκτες συμπληρώνουν όλο αυτό το παζλ και τα επόμενα βήματα είναι ότι όλα αυτά θα συμπεριληφθούν μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν μπορεί να γίνει αποσπασματικά μέσω της τεχνητής νοημοσύνης σε ένα μοντέλο που πραγματικά θα καθοδηγεί βιολογικά την ακτινοθεραπεία, αλλά και φυσικά σε ένα πλήρως έτσι μοντέλο προσαρμοσμένης και προσωποποιημένης ακτινοθεραπείας. Μπαίνω στη δεύτερη κατηγορία τώρα, για βιοδείκτες που αφορούν την ακτινοευαισθησία των φυσιολογικών ιστών. Ακόμα και με τα καλύτερα πλάνα, όπως ξέρετε, 10% των ασθενών θα παρουσιάσουν πολύ σοβαρές τοξικότητες. Αυτό δείχνει αυτό που είπα στην αρχή. Διαφορετική βιολογική αντοχή του κάθε ενός μας ξεχωριστά, του κάθε ενός ασθενούς ξεχωριστά. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η κατανόηση αυτών των βιοδεικτών, οι οποίοι θα σας πω πολύ γρήγορα παρακάτω ποιοι είναι. Οι πρώτοι βιοδείκτες ήταν οι ενοβλάστες. Τα πρώτα τεστ γινόταν σε ενοβλάστες, αρκετά παλιά, εδώ και 20 χρόνια. Ήταν μια πολύ κοπιώδη η διαδικασία για τους ερευνητές, αλλά ήταν θεμελίωσε στην πραγματικότητα το δρόμο για πολύ πιο απλούστερους βιοδείκτες που τους βλέπαμε στο αίμα. Και αυτοί οι βιοδείκτες και ο βιοδείκτης, ο σημαντικότερος βιοδείκτης όσο αφορά την ακτινοαντοχή ή ευαισθησία των φυσιολογικών ιστών είναι αυτός εδώ, ο Ρίλα. Ο Ρίλα μετρά στην πραγματικότητα την απόπτωση των CD8 τάφλεμφοκυτάρων 48 ώρες μετά από in vitro ακτινοβόληση με 8 γκρέι. Μπορεί να μας καθοδηγήσει σε πολλά πράγματα. Τεχνική, κλασματοποίηση, υπερκλασματοποίηση, ειδικά σε πάρα πολύ ευαίσθητους ασθενείς. Μας δείχνει πραγματικά το πόσο είναι ευαίσθητος ο ασθενής από την αρχή. Μας δίνει τη δυνατότητα να προσαρμόσουμε τη δόση. Είναι ένας δείκτης στην πραγματικότητα ασφαλείας, ο οποίος θα μας λύσει πάρα πολλά προβλήματα στο μέλλον, ειδικά όταν συνδυάζεται με τον RSI και τον GARD. Αναμένουμε πάρα πολλά για αυτόν και πρέπει να πούμε ότι αυτός εδώ έχει τεκμηρίωση επίπεδου 1 από αναδρομικές μελέτες. Δεύτερον, η γενετική και radiogenomics. Εδώ μιλάμε για τα SNPs, δηλαδή τα single nucleotide polymorphism που είπε και η κυρία Κοκκινιζοπούλου πριν. Με διάφορες γενετικές αναλύσεις έχουμε δει ότι αυτά τα SNPs, που είναι η γραμματική πάνω στην γενετική βάση του ATCC, μπορεί μερικές φορές να διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Αυτός ο πολυμορφισμός φαίνεται να έχει πολύ μεγάλη σημαντικότητα στην ευαισθησία που έχει ο κάθε ένας από τους ασθενείς στην ακτινοθεραπεία. Αυτοί οι βιοδείκτες προσαρμοσμένοι πάνω στα SNPs, τα Single Nucleotide Polymorphism, φαίνεται ότι έχουν και αυτά level 1 evidence μέσα από μεταναλήψεις. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούν να εφαρμοστούν αυτή τη στιγμή. Μπορούν όμως μαζί με τον Ρίλα πραγματικά να μας πούν ποιοι ασθενείς από την αρχή είναι ακτινοευαίσθητοι και να προσαρμόσουμε ανάλογα
τις δόσεις ή τις τεχνικές. Πάλι για τους φυσιολογικούς ιστούς, τα πρωτεόμιξ και οι κυτοκίνες. Τα πρωτεόμιξ και οι κυτοκίνες, οι κυταροκίνες δηλαδή, όπως ο πολύ γνωστός TGF-β ή το AK2, συσχετίζονται με πολλά πράγματα μετά από ακτινοθεραπεία, πνευμονίτιδες, συνώσεις. Ωστόσο, προγνωστική αξία αυτών των βιοδικτών στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή δεν έχει βρει ακόμα κλινική χρήση και σίγουρα δεν θα είναι τόσο διαδεδομένα όπως θα είναι το ρίλα στο μέλλον. Πολύ γρήγορα να περάσω ότι η τεχνητή νοημοσύνη, είπαμε, θα κάνει integration όλων αυτών των δυνάμεων. Δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά σε αυτό το κομμάτι. Οπότε εδώ βρισκόμαστε πραγματικά στο τι μπορούμε να κάνουμε κλινικά τη σημερινή εποχή. Πρακτικά τίποτα, αλλά μπορούμε να αναμένουμε ότι διοδείκτες ακτινοευαισθησίας θα μας πάνε τις καμπύλες TCP προς τα αριστερά και διοδείκτες θα μας πάνε την καμπύλη NTCP προς τα δεξιά. Θα αυξήσουμε το θεραπευτικό παράγοντα βάσει αυτών των διοδεικτών, προσαρμόζοντας τη θεραπεία σε όλα τα επίπεδα. Στη δόση, στο χρόνο, στην τεχνική που εφαρμόζουμε, στα πάντα. Πραγματικά θα μας οδηγήσουν σε πολύ καλά μονοπάτια. Αναμένουμε ότι βάσει διοδικτών, ανάλογα το αρχικό TCP και NTCP, θα έχουμε και ανάλογες δράσεις. Παραδείγματος χάρη, βλέπετε εδώ high NTCP διοδικτικό με low NTCP, hypofractionation, ο καλύτερος τρόπος για να έχεις έλεγχο της νόσου. Όλοι οι συνδυασμοί θα μπουν στο παιχνίδι ανάλογα τους βιοδείκτες. Αυτά θα ήθελα, είναι τα trials τα οποία θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Μαστός, σε συνδυασμό με το PET και head and neck, τα είπαμε προηγουμένα. Και τελικά, τι θα ήθελα να πω, ότι το RSI και το GAR είναι δείκτες αποτελεσματικότητας της ακτινοθεραπείας εναντίον του ίδιου του όγκου. Ο ρίλα, ο βιοδείκτης, είναι ένας δείκτης ασφαλείας των φυσιολογικών ιστών. Μαζί όλα αυτά, όπως είπαμε σε συμπεριληπτικά μοντέλα multi-omic, θα μας οδηγήσουν στην ακτινοθεραπεία του 2030. Αυτά από μένα και σας ευχαριστώ πολύ. Γιώργο, σε ευχαριστούμε για την πλήρη και εξαιρετική σου και εσένα εισήγηση. Ήμουν σίγουρος ότι θα τα απεξέλθεις σε ένα πολύ δύσκολο θέμα, γιατί πάρα πολλοί βιοδείκτες που έχουν μελετηθεί στην ακτινοθεραπεία, όπως είπες και εσύ, ακόμα δεν έχει γίνει validation να έχουν κλινική εφαρμογή. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κρατήριο για την εισήγηση του κυρίου Μαραβέλη. Διαφορετικά, να προχωρήσω σε κάποια ερώτηση που έχουν απευθύνει για την εισήγηση του κυρίου Σκάρλου. Κύριε Σκάρλου, είστε εκεί? Βεβαίως. Ωραία. Η αγαπητή συνάδελφος κυρία Κοροβίλα έκανε μια πολύ ωραία ερώτηση. Ναι. Να σας διαβάσω. Αναφέρεται στη μετάλλαξη του ATM. Ναι. Αν θα πρέπει να δίνουμε προσοχή και αποφυγή του έτερου μαστού, ακτινοβόλησης του έτερου μαστού. Και αν αυτή η μετάλλαξη αναδεικνύεται με την κλασική ανασωστοχημία και αν συνταγογραφείται. Ξεκινάω με τη δεύτερη ερώτηση. Αναδεικνύεται με ανασωστοχημία. Δεν νομίζω ότι μπορούμε εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι να τη γράψουμε. Το ATM τι είναι? Είναι ατάξια τελεγεκτασία mutated, δηλαδή είναι μια πρωτεΐνη που δείχνει την απόκριση του κυτάρου στη βλάβη του DNA. Είναι μια κοινάση δηλαδή που ενεργοποιείται μετά από τα διπλά σπασίματα, τις διπλές θράψεις του DNA. Το σημαντικό νομίζω ότι είναι το αν είναι ομόζυγη μετάλλαξη του ATM ή ετερόζυγη μετάλλαξη του ATM. Αν είναι ομόζυγη η μετάλλαξη του ATM, το οποίο είναι κάτι πιο σπάνιο και το κληρονομούμε και από τους δύο γονείς,
είναι μια σοβαρή κατάσταση, ακραία κατάσταση για την ακτινοβολία. Η ακτινοθεραπεία εκεί αντενδείκνεται, είτε δεξιά είτε αριστερά. Άρα λοιπόν όταν έχουμε ομόζυγη μετάλλαξη του ATM, λόγω της βαριάς τοξικότητας που βρίσκουμε λόγω μελετών, πρέπει η ακτινοθεραπεία να αποφεύγεται. Δηλαδή εκεί πρέπει εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι να προτείνουμε μαστεκτομή, για παράδειγμα, στο μαστό, έτσι, να αποφύγουμε την ακτινοθεραπεία. Όταν οι ασθενείς έχουν ετερόζυγη μετάλλαξη του ATM, φαίνεται από τις μελέτες μας ότι η ακτινοθεραπεία δεν είναι απόλυτη αντένδειξη, είναι ασφαλής. Άρα ο διαχωρισμός ο βασικός είναι το αν η μετάλλαξη είναι ομόζυγη ή ετερόζυγη. Αν είναι ομόζυγη, σε καμία περίπτωση δεν προχωράμε στην ακτινοβολία. Στις ετερόζυγη προχωράμε στην ακτινοβολία. Και βρίσκεται με αναστοχημία. Ευχαριστούμε για την απάντηση. Πραγματικά αυτό που είπατε ισχύει και σε κάποιες από τις κατευθυντήριες οδηγίες αναφέρεται στην ομοζυγωτία. Προκρίνουμε παράδειγμα τη μαστεκτομή προκειμένου να αποφύγουμε την επικουρική ακτινοθεραπεία. Είναι ξεκάθαρο. Τώρα, ο Γενικός Γραμματέας της εταιρείας μας, ο κύριος Βακάλης, που του ευχόμαστε και καλή επιτυχία στις προσεχείς εκλογές, έχει μια πάρα πολύ εύστοχη επισήμανση. Αν εσείς οι εισηγητές έχετε να πείτε κάτι για τους βιοδείκτες, αν κάποιος θα μπορούσε μέσω της εταιρείας μας να γίνει πρόταση στον ΕΟΠΗ προκειμένου να καλύπτεται είτε στο πλαίσιο πρόληψης και της τοξικότητας, είτε και στις περιπτώσεις, ας πούμε, ως βιοδείκτης να αποφύγουμε έτσι την ακτινοθεραπεία ή κάτι άλλο. Έχετε κάτι να πείτε? Θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Ο κύριος Κάρλος. Να πούμε μόνο, κύριε ο κύριος Μαραβέλης. ότι Ναι. το μόνο εμπορικά διαθέσιμο αυτή τη στιγμή βιοδείκτης είναι ο βιοδείκτης Ρίλα και ο μόνος ο οποίος έχει πιστοποίηση στην πραγματικότητα επίπεδο 1. Δεν ξέρω κατά πόσο όμως θα μπορούσε να εφαρμοστεί. Δεν γνωρίζουμε τιμές, δεν γνωρίζουμε διαδικασίες. Θα ήταν κάτι που ίσως θα μπορούσε να συζητηθεί. Αλλά πρακτικά αυτή τη στιγμή, όπως είπε και η κυρία Κουδουμζοπούλου, οι κατευθυντήριες γραμμές από όλες τις εταιρείες είναι ότι βιοδείκτες δεν μπορούν στην κλινική πράξη να εφαρμοστούν. Θα χρειαστούν validation σε μελέτες φάσης μεγαλύτερης από 2, μάλλον για να περάσουν και να αποσυμμορφωθούν. Ναι, συμφωνώ με τον κύριο Μαραβέλη. Δεν ξέρω αν κάποιος από τους άλλους συζητητές έχει κάτι να πει. Ή και ο κύριος Βακάλης, αν μας ακούει, αν έχει κάτι να πει. Εγώ να συμπληρώσω ότι υπάρχουν κάποιοι βιοδείκτες, όχι με την αυστηρή έννοια του όρου, που ίσως με κάποια ανοσιστοχημία θα ήταν χρήσιμο και εμάς ως ακτινοθεραπευτές να γνωρίζουμε αν υπάρχει κάποια μετάλλαξη. Παράδειγμα, τα είπε πολύ σωστά ο κύριος Κάρλος για το ATM. Πρόσφατα στο JAMA βγήκε μια δημοσίευση για το TP53, ότι σε περίπτωση μετάλλαξης αυξάνει ο κίνδυνος καρκινογέννησης από την ίδια την ακτινοβολία. Τώρα αυτό είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα όμως, δηλαδή δεν θεωρώ ποτέ ότι χρειάζεται να γνωρίζουμε κάτι τέτοιο, γιατί δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε και εύκολα και όπως είπε και ο κύριος Μαραβέλης, πρέπει να προκύψουν πολύ όρημα δεδομένα προκειμένου να έχουμε βιοδείκτες που να τους χρησιμοποιούμε στην ακτινοθεραπεία στο πλαίσιο έτσι του καθορισμού μιας θεραπείας. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος άλλος κάτι να συμπληρώσει. Ωραία. Άρα να παραδώσω το λόγο στους διαχειριστές για να συνεχίσουμε έτσι με τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την εταιρεία ακτινοθεραπείας. Να πω ότι ήταν χαρά μου που συμμετείχα στο Διοικητικό Συμβούλιο που τελειώνει έτσι τη θητεία του. Πιστεύω, βλέποντας και τις συμμετοχές του νέου διοικητικού, τις υποψηφιότητες του νέου Διοικητικού Συμβουλίου, ότι είναι σίγουρη επιτυχία για την εταιρεία μας. Θα προχωρήσουμε μπροστά. Να ευχαριστήσω και τους 4 εισηγητές. Με τίμησαν πάρα πολύ με την αποδοχή της πρόσκλησης. Και όπως είπα, δίνω τη διαχείριση προκειμένου να προχωρήσουμε περαιτέρω του μαθήματος για να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και τους ακροατές για την υπομονή σας. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας.